ευλογία, μακροζωία και καλών καρδίαν σε όλο τον κόσμο. Να είμαστε όλοι καλά, ενωμένοι και αγαπημένοι. Μόλις ήρθα εγώ και αυτό γρήγορα εδώ προσπαθούσα να φτιάξω ένα λάπτοπ εδώ πέρα, να το ενεργοποιήσω για να μπω από εκεί, αλλά εκεί θέλει προγράμματα για να ανοίξει κάμερα και άλλα. Και οπότε δεν μπόρεσα να το ανοίξω και έτσι θα κάνω από το κινητό. Μισό λεπτό μόνο, θέλει λίγο ρυθμίσει εδώ. Υγεία, ευλογία, μακροζωία, καλών καρδίαν και το πιο βασικό, αγαπητά μου αδέλφια, δεν έχουμε πει Χριστός Ανέστη. Αναστήθηκε ο Χριστός και πήραμε το φως της Ανάστασης. Γι' αυτό μισό λεπτό. Μισό λεπτό γιατί να δω αν είναι όλα κομπλέ. Α, κατάλαβα. Δεν βλέπουν όλοι. Τώρα το έχω κάνει δημοσίευση. Δημόσιο. Τώρα έκανα δημόσιο. Όχι. Έτσι. Τι έκανε τώρα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, ανέριξα λαβό. Πολύ ωραία. Αυτά. Λοιπόν, τώρα νομίζω κάτι έκανα εδώ πέρα. Προσπαθώ να τα φτιάξω όλα έτσι. Τι να πω κι εγώ, τι να πρωτοπρολάβω. Γιατί από χθες ήμουνα στο Γορκοπόταμο, εκεί κοντά στη Λαμία, ένα πανέμορφο μέρος, ένας θησαυρός που βρίσκεται στα βουνά της Λαμίας, εκεί κοντά 3 χιλιόμετρα έξω από το χωριό Γοργοπόταμο. Υπάρχει ένα μοναστήρι που είναι της Παναγιάς Γοργοϊππίκου. Είναι χτισμένο το 1973 και αυτή τη στιγμή είναι γυναικείο το μοναστήρι και είναι 20 μοναχές. Υπήρχε μια θερμή αποδοχή, εχθές που πήγα, ήταν πολύ ωραία. Μάθαμε κάποια πράγματα. Λοιπόν, 27 μισό λεπτό, Απριλίου 2025. Αυτό έτσι. Δεν ξέρω, εδώ αυτές οι τεχνολογίες όλο μπερδεύουν από εδώ, από εκεί και άρα μέχρι να βρεις την άκρη εδώ πέρα, μέχρι να βρεις την άκρη, λοιπόν, αντιγραφή, πάμε πίσω, όχι έτσι, live, εδώ, πολύ ωραία,
αποθήκευση. Μετά θα μείνει μόνο να μπει μια φωτογραφία εδώ και μια χαρά. Και μια χαρά λοιπόν εδώ, πατάμε εδώ για να βλέπουμε το chat. Για είδη κρεοπολίου. Κλείνουμε το αυτό. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ο Ηλίας, 0, ο Χριστός Ανέστη, κύριε Νίκο, πότε θα πας Άγιον Όρος? Προηγείται άλλο ένα μήνυμα από το Πάιμερ. Ist it fair jam in your house? Μακάρι να ήξερα τώρα στα αγγλικά, δεν ξέρω. My brother, I am no good speak English, no understand English. I am speak Greece and Russian, speak Russia. Λοιπόν, I'm sorry, English small understand. Λοιπόν, io no parlare αγγλικά. Λοιπόν, αγαπητά μου αδέλφια, θέλω να σας πω ότι πρόσφατα που πήγα στο Υπήγειο Παράδεισο, θέλω να σας πω κάποια στιγμιότυπα, γιατί από τότε δεν έχουμε μιλήσει, δηλαδή μιλήσαμε μια εβδομάδα πριν πάω. Δηλαδή κάνα 2 εβδομάδες έχουμε να μιλήσουμε. Αληθώς ο Κύριος, αδελφέ Χριστό Ηλία, γιατί αποσυντονίστηκα λίγο με τον Πάλμερ, αλλά άμα ξέρεις αγγλικά γράψτε το, δεν ξέρω τώρα τι έγραψε ο άνθρωπος, σίγουρα κάτι καλό έγραψε, κάτι πασχαλινό, αλλά τώρα έτσι όπως είμαι εγώ, δυσκολεύομαι τώρα, γιατί έχω καινούριο λάπτοπ τώρα εδώ πέρα και είναι πολύπλοκο, είναι και θέλει χρόνο για να το μάθω. Λοιπόν, θέλω να σας πω για τις εμπειρίες ο Τζαμού Τριστόπης Λοβ Τούρκ, Τούρκ. Τι θέλεις? Άντε, καλό τίτλο να κάνεις. Ερήπατο. Λοιπόν, αγαπητά μου αδέλφια, υγεία, ευλογία. Τι? Όχι. Όχι, τελείως. Τώρα με αποσυντονίζεις. Εδώ ήθελα να πω κάτι. Λοιπόν, απλά τώρα μόλις ήρθα, από χθες ήμουν στους δρόμους, πήγα, χθες ξεκίνησα από τη Λαμία, από τη Φθιότητα, μετά μέσω Αρκίτσας, μέσω ferry boat πήγα Εδιψό και πήγα στο Άγιο Ιωάννη του Ρώσου, που διανυκτέρευσα εκεί στο Ξινώνα. Το πρωί είχε, γιατί είναι η Κυριακή του Θωμά σήμερα, και έτσι υπήρχε μια μεγάλη λειτουργία εκεί. Ήταν ο Αρχιμανδρίτης Τιμόθεος εκεί και υπήρχε και ψαλμός, πρωτοψάλτης δηλαδή, με μεγάλα ονόματα όπως τώρα πρέπει να μπω στο πάντως θα σας ανεβάσω εγώ τα βιντεάκια, θα τα δείτε, και από το Γερά Μονή
της Παναγιάς Γοργοϊππιίκου και από το Γεροναό του Άγιου Ιωάννη του Ρώσου. Αυτά ήταν δύο προσκυνήματα που έκανα σε 2 μέρες. Τώρα, στο Άγιον Όρος θα σας πω ότι κάτσαμε αγρυπνία, 9 ώρες κράτησε η αγρυπνία εκεί και μαζί μου είχα και 2 παιδιά νεαρά οι οποίοι ήρθαν και αυτοί. Είδαν για πρώτη φορά το περιβόλι της Παναγιάς, αποκτήσαν εμπειρίες και εύχομαι ότι τους άρεσε, αν είναι μέσα, να το δούνε, να μας να γράψουν στα σχόλια. Γνώρισα και τον Βασίλη του Κωνσταντή, ένα εξαιρετικό παιδί, ένας εξαιρετικός άνθρωπος, το οποίο έκανε και αυτός ομιλίες, όπως όλοι μας. Κάθε ένας έχει πει τις δικές τους εμπειρίες και έτσι μοιράσαμε με όλο τον κόσμο. Αληθώς ο Κύριος Γεώργιο αναπληώτης, υγείαν και βοήθειαν, Χριστό αδελφέ. Σήμερα γύρισε και ο Φώτιος, ο καθηγητής μας, που είναι κάπου εκεί κοντά σε σένα μένει, στο Χαϊδάρι, και ήταν αρκετές μέρες έκατσε εκεί, δηλαδή είναι αγιορείτης άνθρωπος, είναι αγιορείτης, δηλαδή αδελφός που κάθεται μέρες, δεν πάει για 2-3 μέρες, πάει κάθε εβδομάδα τουλάχιστον. Εγώ, αγαπητά μου αδελφιά, δηλαδή πήγαμε εμείς την Κυριακή και δεν κοιμηθήκαμε καθόλου. Δηλαδή την Κυριακή πήγαμε από τις 8 η ώρα που ξεκίνησε η αγρυπνία στη Σκήτη Ξενοφόντος, τελείωσε 5 ώρα το πρωί η αγρυπνία. Να φανταστείτε, από τις 8 έως 5 η ώρα το πρωί. 9 ώρες αγρυπνία. Δεν κοιμηθήκαμε καθόλου. Εγώ προσπαθούσα να κάνω την κάλυψη, έτσι, για να μοιράσω και με εσάς. Ήταν πάρα πολύ εξαιρετικό όλο αυτό το 9ωρο, με γεμάτη αγρυπνία, έτσι, μου άρεσε πάρα πολύ. Και έτσι, μετά 5 η ώρα, αφού φάγαμε κιόλας, μετά την αγρυπνία φάγαμε, γιατί μας έχει φτιάξει ο πατέρα Νικήτας εξαιρετικό φαγητό από μπακαλιάρο και ήταν η μέρα που μπορούσαμε να τρώμε ψάρι και έτσι φάγαμε ψάρι με ρίδες τέτοιες. Λοιπόν, και έτσι κοιμηθήκαμε 5 ώρα, ξυπνήσαμε κατά τις 8 η ώρα, 9, ούτε 9 δεν ήταν, ξυπνήσαμε, χιόνισε, έτσι, είχε χιόνι, αλλά παρόλο που είχε χιόνι, που έβρεχε εκεί, τίποτα, ήμασταν τόσο χαρούμενοι, τόσο ήρεμοι και ήταν πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Είδα και τσακάλια, για πρώτη φορά στη ζωή μου είδα και τσακάλια τόσο κοντά. Δεν τα έχω δει ποτέ. Έτσι έχω ένα χρώμα, είπα και στο Βασίλη και γελάσαμε εκεί, του λέω, κοίτα το χρώμα στο τσακάλι πώς είναι, σαν να έχει κάνει περμανάν, του λέω. Δηλαδή είναι σημεία, γέλασε αυτός, πιο περμανάν λέει. Το λέω, ναι, έτσι φαίνεται, δεν είναι μονοκόμματο το χρώμα. Λοιπόν, είδαμε και τα τσακάλια και μετά κάτσαμε εκεί πέρα, ήπιαμε καφέ, πήρα κάποιες ομιλίες από τους προσκυνητές, γιατί οι αγιορείτες πατέρες δεν μπορούν, ήταν κουρασμένοι, γιατί όλα τα κάνανε μόνοι τους εκεί πέρα, διοργανώνανε, κάνανε, φτιάχνανε από εδώ, από εκεί, ποιος θα ψέλνει, ποιος θα κάνει. Ο Πάτερ Αρτέμιος ήταν συνέχεια στην κίνηση,
για να βγει έτσι η πανήγυρη ωραία, για να μην λείψει τίποτα. Υπήρχαν και κοσμικοί βέβαια, όπως ο Χρήστος ο Γρηγοριάδης, που το γνώρισα εκεί, που διακονούσε και αυτός, βοήθαγε εκεί πέρα, στη πανήγυρη, και όπως και άλλα παιδιά, ο Παντελήμων και άλλα χριστοαδέλφια που βοηθούσαν εκεί πέρα. Λοιπόν, μετά αναχωρήσαμε στο, πώς το λένε, στα Κατονάκια. Πήγαμε στα Κατονάκια, οι τρεις μας, γιατί ο Βασίλης γύρισε Αθήνα. Ο λόγος ότι υπήρχε απεργία στα αεροπλάνα και γενικώς υπήρχε απεργία εκείνη η επόμενη μέρα και έτσι αναχώρησε αυτός μια μέρα πιο νωρίς. Τα παιδιά πήγανε την επόμενη μέρα. Αυτά τα δύο νεαρά παιδιά που ήταν μαζί πήγανε στα Κατονάκια, είδανε πώς είναι τα Κατονάκια, είδανε πώς είναι η έρημος και αναχωρήσαν την επόμενη μέρα. Εγώ έκατσα άλλες 5 μέρες εκεί, στην έρημο, πήγα στο Πάτερ Μιχαήλ. Όπως πάντα ο Πάτερ Μιχαήλ είναι μόνος του εκεί εδώ και 34 χρόνια, έτσι με ήρεμο τρόπο μίλαγε, του έχω πει κάποια πράγματα τα οποία είχα να ρωτήσω εγώ, τα οποία ειλικρινά θα σας πω, μίλησα και με τον Πάτερ Αντώνιο και μου εξηγήσανε, δηλαδή αυτό το πόνο που έχω μέσα μου, δηλαδή ο πόνος τι είναι, ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι δεν πάει σωστά στη ζωή και κάτι πρέπει να γίνει. Και αυτά προσπαθείς να μάθεις για να κατευθυνθείς, δηλαδή να έχεις μια κατεύθυνση σωστή. Αυτό πας, ρωτάς και δόξα σοι ο Θεό, μου δείξανε τον δρόμο, και ο δρόμος, δηλαδή άμα το σκεφτείτε δεν είναι καθόλου δύσκολος, απλός είναι, απλά εμείς βάζουμε πολλά στο μυαλό μας. Δείξανε τον δρόμο και ο δρόμος, βάζουμε πολλά πράγματα, φορτώνουμε το μυαλό μας, ότι επειδή και η τεχνολογία βλέπετε πόσο πληροφορείς και εμείς διαβάζουμε, κάνουμε, ράνουμε, φορτώνουμε όλοι, φυσική μας με όλα τα μέσα εδώ πέρα, και να σας πω κάτι, το μυαλό δεν σκέφτεται καθόλου. Εδώ και αρκετά χρόνια δεν σκέφτεται το μυαλό. Όλο σκέφτεται εδώ, η τεχνολογία. Μπουρου, τσουκ βάζει εκεί πέρα. Μπουρου, τσουκ βάζει όλο. Οπότε δεν σκέφτεσαι καθόλου. Σώσον Κύριε τον λαόν σου και ευλογήσον την πληρώση. Είναι ο γιος μου, με παίρνει τηλέφωνο τώρα. Είδατε τι έβαλα, σώσον Κύριε των λαών σου. Αυτό έχω, γιατί πριν είχα εξομολογήσει τον Κυρίο τη μελωδία, τώρα έβαλα αυτή τη μελωδία. Και καταλαβαίνετε πώς είναι τα πράγματα, δηλαδή με παραμικρό ο άνθρωπος δεν έχει να σκεφτεί κάτι, με παραμικρό μπορεί να εκραγεί, να τσαντιστεί και έτσι απλά μπορεί να αποχωρήσει, και δεν λέω για τις οικογένειες, για νεόπαντρα ζευγάρια και αυτά. Γιατί δεν υπάρχει υπομονή, δυστυχώς, αλλά η υπομονή είναι μια μεγάλη αρετή στον άνθρωπο, να έχεις υπομονή, να μην βιάζεσαι.
να κάνεις στη ζωή σου πράγματα όλα, αν τα κάνεις με μια ερημία. Δεν χρειάζεται να βιάζεσαι. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί άμα θέλεις κάτι να μάθεις, στο ίντερνετ τα βρίσκεις άμεσα και νομίζεις ότι και στη ζωή σου γίνεται αυτό. Στην πραγματική ζωή. Δεν είναι έτσι όμως. Δεν είναι έτσι. Γιατί η ζωή που ζεις δεν είναι κομπιούτερ, είναι άνθρωπος. Οπότε να χρησιμοποιείτε την τεχνολογία, αλλά να προσπαθείτε να τη χρησιμοποιείτε με καλό τρόπο. Μαρία Κώστα, καλησπέρα, ο Πέτρος είμαι. Ο Πέτρος από τη Ρόδο είσαι εσύ ο Πέτρος που τον ξέρω. Πέτρο, γιατί εσύ άλλη ονομασία είχες και τώρα είναι η Μαρία Κώστα, τώρα δεν ξέρω, με μπέρδεψε εδώ πέρα τώρα. Ο Αναστάσιος Μαυρόπουλος, Χριστός Ανέστη, αληθώς ο Κύριε, ο Κύριος εν Χριστώ αδελφέ Αναστάση και χρόνια πολλά κιόλας, γιατί γιόρταζες κι εσύ. Ο Στέρ, αφού πάνω κάτω, στα ελληνικά, μπράβο, γιατί τα αγγλικά δεν τα ξέρω. Αφού πάνω κάτω όλος ο κόσμος έχει χάσει τις αρετές και έχει γεμίσει δαιμόνια ο τόπος. Είναι ποιος? Ο Στεργιός. Στέργιε, υπάρχει αγάπη Στέργιε, υπάρχει. Πίστεψέ με αδελφέ, αλλά υπάρχει αγάπη. Δεν είναι όλα, ειλικρινά σου λέω, πίστεψέ με, δεν είναι όλα έτσι όπως νομίζεις. Γιατί αν θες, δηλαδή, να βλέπεις αυτά, θα τα βλέπεις συνέχεια, καθημερινά και παντού. Άμα βλέπεις το Θεό, θα βλέπεις μόνο το Θεό. Μόνο το Θεό, γιατί θα δίνεις αγάπη, πραγματική αγάπη στο Θεό και ασχοληθείς μόνο με αυτό πώς θα δίνεις περισσότερα αγάπη στο Θεό. Και τα υπόλοιπα δεν τα βλέπεις, δεν ακούς και δεν μιλάς καθόλου. Καθόλου. Αυτό είναι να έχεις αγάπη. Δοκίμασέ το. Κάνει μια. Κάθε φορά έλεγα και κάθε φορά θα το λέω, αγαπητά μου αδέλφια, κάντε μια καθαρή εξομολόγηση. Καθαρή εξομολόγηση είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνετε. Από όλες σας. Μια καθαρή εξομολόγηση. Τι συμβαίνει αυτό? Να πάτε σε ένα πνευματικό πατέρα, το οποίο θα το καταλάβετε κι εσείς αν μπορείτε να ανοιχτείτε. Γιατί κάποιοι μπορεί να μην μπορέσουν να ανοιχτούν, να πούνε ας πούμε αυτά που τους βασανίζουν, αλλά το πρώτο βήμα είναι αυτό. Πνευματικός πατέρας να κάνετε εξομολόγηση, καθαρή. Όχι να πάτε να πείτε ότι τις ημέρες της νηστείας φάγατε ομελέτα, γιατί εγώ παραδείγματα πάντα παίρνω από το εαυτό μου, πριν παλιά χρόνια, πριν 20 χρόνια παραπάνω, αυτό ήταν η πρώτη εξομολόγηση, δηλαδή εκεί που ήταν με 50 άτομα πίσω και αυτά δεν είναι εξομολογήσεις, γιατί δεν μπορούσα να ανοιχτώ και ούτε να πω κάτι. Εγώ για να βρω έναν πνευματικό για μένα, ας πούμε, για να μπορέσω να του πω, να κάνω εξομολόγηση και την καθαρή, δηλαδή να βάζω όλα έξω, ό,τι έχω μέσα μου, ό,τι με πονάει και αυτά,
πρέπει να είναι κατάλληλος πνευματικός. Να σου ανήκει τις κλειδαριές. Μία, όχι με βιασύνη, σιγά σιγά. Γι' αυτό σας λέω, θέλει υπομονή. Οπωσδήποτε θέλει υπομονή. Σε ό,τι και να κάνετε. Και άμα έχετε υπομονή, όλα θα γίνουν. Και καθαρή εξομολόγηση όταν κάνετε, να ξέρετε ότι οι πρώτες ώρες θα είναι δύσκολες. Πολύ δύσκολες, δηλαδή θα νιώσετε μια αδυναμία, θα νιώσετε κάπως περίεργα θα νιώσετε. Αυτό είναι η πρώτη εξομολόγηση που θα κάνετε, που θα τα βάλετε όλα από μέσα σας. Γιατί αυτό που έχετε μέσα σας μαζεύονται όλα αυτά τα διάφορες παραπληροφόρησεις μπορώ να πω, δεν είναι πληροφορίες, παραπληροφόρησεις, γιατί στο ίντερνετ υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία δεν είναι όλα υγιεινά. Καθόλου δεν είναι. Τα περισσότερα είναι που σε χαλάνε την ψυχολογία, την διάθεση, την υγεία σου και όλα αυτά. Πρέπει να ασχοληθείτε με κάτι το οποίο να σας αρέσει. Να σας αρέσει. Εντάξει, μπορείτε να πείτε ότι εμένα μου αρέσει να παίζω τζόγο, να παίζω αυτά. Αυτά δεν είναι σωστά. Αυτά είναι του πονηρού. Γιατί και ο τζόγος, ας πούμε, άμα θα είσαστε εχμάλωτοι, ας πούμε, του τζόγου, αυτό συμβαίνει ότι και εσείς θα έχετε και στρες και νεύρα και πολλές στεναχώριες, άγχος και όλα αυτά θα σας αποσυντονίζει από την πραγματική αγάπη στο Θεό και από την πραγματική αγάπη και στο ίδιο το εαυτού σας, δηλαδή στην ψυχή σας. Γιατί η ψυχή θέλει και αυτή θέλει τροφή. Αλλά δεν μπορεί να έχει μια τροφή από τζόγο, ούτε από το ποδόσφαιρο να φωνάζει, να βρίζετε και να έχει τέτοιο. Εντάξει, καλό είναι να έχεις ένα χόμπι, να πας στο γήπεδο, να πεις το καφεδάκι σου, να δεις το μάτς, ξέρω, αλλά μέχρι εκεί. Αλλά έχω πάει και εγώ παλιά πολλές φορές στο γήπεδο, κάποια ήταν καλά, κάποια όχι τόσο πολύ καλά, εντάξει, αναλόγως τι παιχνίδια ήταν. Γιατί αυτό το φωτοβολίδες εκεί, πάνω από τα κεφάλια μου πετάγανε, αυτό ήταν λίγο κάπως επικίνδυνο, δηλαδή δεν αναπάρησε και τόσο πολύ, αλλά είναι, πώς να σου πω, φανατίζει πολύ τον κόσμο, το οποίο και αυτό είναι μια αμαρτία. Μία από τις πολλές αμαρτίες είναι να φανατίζεται ο κόσμος. Βλέπετε, δεν έχω εγώ στελό, ούτε κάτι να προετοιμαστώ, κάτι να λέω. Τα λέω όλα μέσα από την καρδιά μου και να σας πω κάτι, αγαπητά μου αδέλφια. Περισσότερα αυτά που λέω είναι από την προσωπική μου εμπειρία, από το προσωπική μου ζωή. Όλα αυτά μου βγαίνουν από μόνοι τους, γιατί εντάξει, όπως και να είναι, υπήρχαν πάρα πολλά εμπόδια στη ζωή μου, τα οποία δόξα σε Θεό, πάντα με δύναμη του Θεού και την Παναγία, τα ξεπέρναγα και κάποια ξεπέρναγα και με έναν τρόπο το οποίο μπορώ να πω θαυματουργά, δεν ξέρω. Τι δεν ξέρω, ξέρω ότι βοηθάει η Παναγία, γιατί την αγαπάω πάρα πολύ, όπως και το Θεό. Δεν θέλει πολλά, θέλει αγάπη, θέλει να είσαστε και ελεύθεροι, να ελευθερώνεστε, δηλαδή να έχετε ελεύθερη σκέψη και να μην έχετε βιασύνη και άγχος και στρες, να αποφεύγετε από όλα από αυτά που σας στρεσάρουν και που σας βασανίζουν και βλέπετε ότι σας δημιουργούν πρόβλημα. Από αυτά προσπαθήστε να αποφεύγετε. Γι' αυτό, αγαπητά μου αδέλφια, η μόνη λύση που μπορεί να σας βοηθήσει είναι η πίστη μας, η οποία είναι ζωντανή. Εμείς, αγαπητά μου αδέλφια, δεν έχουμε θρησκεία, έχουμε ζωντανή πίστη.
πίστη με πάρα πολλά θαύματα τα οποία υπάρχουν και θα υπάρχουν πάντα, γιατί ο Θεός μας προσέχει, ο Θεός μας ανταποδίδει από όλα, δηλαδή στους ανθρώπους που αγαπάνε την πίστη, που καταλαβαίνουν ότι ο Θεός είναι απέραντη αγάπη, είναι δύναμη, είναι που σε προστατεύει, όποτε και θα το ζητήσεις, θα σε βοηθήσει. Αυτό δεν συμβαίνει ότι θα πείτε θέλω λεφτά και δώσει μου λεφτά και θα σου βάλει με χρήμα. Όχι, όχι. Η βοήθεια είναι εδώ μέσα, είναι στη καρδιά, νιώθεις γαλήνη, νιώθεις χαρά. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι περισσότερο από κάθε οικονομικά ή οτιδήποτε. Τα λεφτά είναι λεφτά, είναι κάτι το οποίο πήρες και έδωσες. Δεν είναι κάτι, δεν είναι ένα στοιχείο το οποίο κρατιέται και μπορείς να... Είναι όπως έχεις, τι να πω, οτιδήποτε. Ένα υλικό, ας πούμε. Το οποίο, πιστέψτε μου, θα βρεθούν. Άμα το ζητήσετε, δηλαδή κάποια βοήθεια, αυτά έρχονται από μόνοι τους και να μην ζητήσετε δεν χρειάζεται. Ξέρει ο Θεός. Τα πάντα ξέρει ο Θεός. Δεν χρειάζεται ότι να ζητάτε εσείς να τον ευχαριστείτε. Να λέτε ευχαριστώ Θεέ μου, ευχαριστώ Θεέ μου. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και την Παναγία βέβαια. Την Παναγιά. Όταν πας προσκυνάς και βλέπεις τις εικόνες εκεί της Παναγίας. Πόσο ωραίο είναι. Όπως πήγα και χτες στη Λαμία, σε ένα γυναικείο μοναστήρι της Παναγίας του Βοηπίχου. Είναι μια μεγάλη έτσι, εικόνα της Παναγιάς και σαν να είναι ζωντανή. Βοηθάει πολύ για τους άτεκνα ζευγάρια και για καρκινοπαθείς, γιατί έχουν γίνει πολλά θαύματα εκεί. Να ξέρετε ότι η εικόνα είναι εκεί από το 1973 που φτιάχτηκε και το μοναστήρι. Τόσα χρόνια εκεί προσεύχονται, γίνονται λειτουργίες. Να ξέρετε, είναι ολοζώντανο. Ολοζώντανο. Λοιπόν, ο Στέργιος λέει προσπαθώ. Ναι αδελφέ, να προσπαθήσεις. Η προσπάθεια είναι μια αρχή καλή. Ο Ιωάννης, Χριστός Ανέστη αδελφέ Νικόλα, έχω καιρό να μπω στο live σου. Η αλήθεια είναι, έχω καιρό και εγώ να κάνω το live. Ήτανε... 3 εβδομάδες έχω να μπω, ναι, αρκετό καιρό. Λοιπόν, αληθώς ο Κύριος, Χριστό αδελφέ Ιωάννη, ο Θεός να σε κάνει πάντα ευτυχισμένο, ευλογημένο, χαρούμενος και υγιής στη ζωή σου. Ο Γεώργιος Αναστασίου, Χριστός Ανέστη, αληθώς ο Κύριος, Χριστό αδελφέ Γεώργιε, και χρόνια σου πολλά για πριν μερικές μέρες γιόρτασες, που ήταν και με το παλιό θα είναι τώρα, γιατί θα γίνει πανήγυρη στο 3 το μηνός, 3 Μαΐου, στη Γεραμονή Ξενοφόντος, γιατί ο προστάτης εκείνη ο Άγιος Γεώργιος. Οπότε χρόνια πολλά και με νέο και με παλιό, και να είσαι πάντα γερός, δυνατός και να
σε χαίρονται η Θεοδώρα, τα παιδιά και είσαστε μια εξαιρετική οικογένεια και εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να είσαστε πάντα ευτυχισμένοι, χαρούμενοι και το χαμόγελο να μην φεύγει ποτέ από το πρόσωπό σας και να είσαστε έτσι, να ζήσετε ευτυχισμένα, να έχετε γαλήνη μέσα εδώ. Γαλήνη, ηρεμία. Και αφήστε στο Θεό τα υπόλοιπα, τα κανονίζει όλα, τα κάνει όλα. Λοιπόν, γι' αυτό σε όλους τα λέω, να έχετε αγάπη, να δίνετε αγάπη στο Θεό. Ο Θεός υπάρχει, ο Θεός είναι πάντα δίπλα μας και να δίνουμε πάντα αγάπη. Λοιπόν, ο Γιώργος, καλησπέρα αδελφέ, καλησπέρα Γιώργη, καλησπέρα παιδάκια μου, καλά, Χριστός Ανέστη, Θεοδώρα. Αληθώς ο Κύριος, Θεοδώρα μου. Πριν λίγο έχω πει και στον Γιώργο τις ευχές μου για την ονομαστική γιορτή που ήταν με τον νέο. Οπότε έχει και το δεύτερο ημίχρονο που είναι 3 Μαΐου. Είναι ευκαιρία να εορτάσει και με αγιορείτικο, με το πάτριο ημερολόγιο δηλαδή. Έτσι, κάνω κι εγώ έτσι, όπως γιορτές να είναι. Είναι ωραία αυτές οι γιορτές, δηλαδή να ακούς από το κόσμο, ας πούμε, τις ευχές, να σου λένε, είναι κάτι που σου φέρνει αγάπη, σου φέρνει ζεστασιά και είναι πολύ καλό αυτό. Γι' αυτό εγώ προτείνω σε όλους να αγαπάτε, να γιορτάσετε, γιατί αυτές οι γιορτές είναι, πώς θα σας πω, γιορτάζει ο Άγιος Γεώργιος, δηλαδή όλοι παίρνουμε ονόματα από τον Αγίο, όπως και εγώ είμαι Νικόλαος, έχω το όνομα του Αγίου Νικολάου, ο οποίος γιορτάζει 6 Δεκεμβρίου με νέο και 19 με το Πάτριο. Οπότε 2 φορές δηλαδή το κάνω έτσι και αυτές οι γιορτές είναι καλές, είναι υγιεινές. Γεώργιος ο Χριστός, στις 18 Μαΐου μπαίνουμε Άγιον Όρος, 18 Αχα. 18. Με βάλε στη σκέψη τώρα. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα Εκατερίνα. Υγεία και ευλογία και Χριστός Ανέστη. Ο Θεός να σε έχει πάντα καλά και χαρούμενη και ευλογημένη. 18 Πολύ ωραία. Ναι, αλλά εσύ δεν πας στην έρημο, θα πας μέσα στο... δεν έχω καλή εικόνα, το βλέπω και στο τάμπλετ εδώ πέρα, δεν έχω... Και εδώ δείχνει ότι... Δεν ξέρω τώρα τι να κάνω. Τουλάχιστον να ακούγομαι καλά, για κάτσε να δω. Αν ακούγομαι. Θα πας μέσα στο... δεν έχω καλή εικόνα, το βλέπω και στο τάμπλετ. Το βλέπω στο τάμπλετ εδώ πέρα, το έχω κοντά. Αυτό το τάμπλετ με έκανε και άργησα κιόλας να κάνω το live. Γιατί τόση ώρα προσπαθούσα εδώ πέρα και μετά λέω άσε το τάμπλετ εδώ. Έχω με το κινητό να κάνω. Η αλήθεια είναι ότι μου λείψατε κιόλας. Έχω καιρό να κάνουμε το live. Απλά είχα πολλές δραστηριότητες, καταλαβαίνετε τώρα. Είχαμε και νηστεία, Πάσχα, μετά είχα διάφορες έτσι δραστηριότητες, οπότε
Α, και δουλειά είχα και στη δουλειά. Πολλή δουλειά είχε. Εμείς εξάλλου όταν υπάρχει γιορτή έχουμε πολύ τέτοιο. Πολλή δουλειά. Οπότε, τώρα το βάζω από εδώ. Θα δούμε τώρα τι θα γίνει. Θα δούμε, μπας και θα είναι πιο καθαρά. Τι είναι αυτά, όλα αγγλικά εδώ. Τώρα είναι καθαρά. Τώρα καθαρά δείχνει. Τώρα είναι καθαρά. Τώρα καθαρά δείχνει. Τώρα ούτε φίλτρο με φέρει. Αφιλτάριστο δηλαδή. Να λέω εγώ. Λοιπόν, Βατοπέδη, Παντοκράτορα, Σκήτη, Προφήτη, Ηλία, Κοτομούς, Ευβύρο, Καρακάλο έως 9. Πολύ ωραία, 11 μέρες. 11 μέρες. Είναι πάρα πολύ καλό το πρόγραμμα. Αφού τα έχεις κλείσει όλα, είναι πολύ ωραία. Εγώ όταν θα πας στο προφήτη Ηλία, πες στο γέροντα χαιρετίσματα πες. Γιατί τον έχω δει μία φορά το 2019, το γέροντα Φιλίμωνα, Πόντιος είναι αυτός. Και από τότε τον έχω δει και στην Σκήτη Ξενοφόντος πέρσι, Οκτώβριο, που γιόρταζε η ανακοδομή, πώς το λένε, το Λεψάνο, που γιόρταζε, ήταν Νοέμβριο νομίζω. Νοέμβριο, ναι. Και ήμουν εκεί και εκεί πάλι τον συνάντησα. Θα ήθελα έτσι να πάω, αλλά μ' αρέσει η έρημος, δεν ξέρω. Αυτή εκεί πέρα, βουνά, ανηφόρες, κρεμούς, εκεί πέρα είσαι, δεν ξέρω. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτό κοίτα να δεις, Γιώργη, εσύ πήγαινε σε μοναστήρια, πήγαινε αυτό που κάνεις καλό, γιατί και εγώ κάπως έτσι ξεκίνησα επί 5 χρόνια. Αυτό έκανα, πήγαινα σε μοναστήρια σιγά σιγά, μετά, μάλλον σε 2 χρόνια, εγώ το 13 πήγα πρώτη φορά και το 15 πρώτη φορά πήγα στην έρημο και ανέβηκα και στην κορυφή του Άθωνου. Από τότε είχα στο μυαλό μου την έρημο, δηλαδή είχα μια ιδέα, ας πούμε, από την ζωή, ας πούμε, των ασκετών. Και μετά συνέχιζα πάλι μοναστήρια, πήγαινα από εδώ, από εκεί, μέχρι που μετά, ξέρεις, εφόσον έχω ολοκληρώσει και το κύκλο με τα μοναστήρια, έχω πάει και στα 20, εκεί μετά, ξέρεις, με τραβάει εκεί στην έρημο, μ' αρέσει πιο πολύ έτσι, δεν ξέρω πώς θα το εκφράσω, γιατί εντάξει τώρα, αυτό είναι στο καθένα, ο καθένας αναπαύεται κάπου, όπως ο ένας αναπαύεται, ας πούμε, σε ένα μοναστήριο, ο άλλος στο άλλο μοναστήριο. Είναι, αγαπητά μου αδέλφια, ο καθένας κάπου θα βρει το δικό του μέρος, εκεί που θα νιώθει πιο άνετα, πιο καλύτερα και πιο όμορφα. Λοιπόν, δεν έχεις καλή εικόνα, μας έλειψες, Νικόλα. Ναι, μου λείψατε κι εσείς,
προσπαθούσα κάπως να κάνω κι εγώ, αλλά προηγούμενη εβδομάδα είχαμε Πάσχα, δεν ήμουν πάνω στη ταράτσα και, μετά από 49 μέρες εστία, λίγο έκανα λίγο έτσι 2 μέρες, αλλά δόξα σε, όλα καλά, όλα καλά, δόξα σε Θεέ. Λοιπόν, ο Γιώργος Αναστασίου, ναι, λέει το πλάνο 29 Μαΐου. Όπα, ο Αναστάσιος. Γεια σου Αναστάσιε. Buonasera, Βλάμου. Κόμπιστα, molto bene. Άρε βλά, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά λέω. Αληθώς Ανέστη, αλλά χρόνια πολλά γιατί είναι για την ονομαστική γιορτή. Γιατί γιόρταζες και το όνομά σου. Γιατί τώρα που ήταν ας πούμε το Πάσχα, δεν λέμε χρόνια πολλά, λέμε Χριστός Ανέστη και απαντάμε αληθώς Ανέστη ή αληθώς ο Κύριος. Αυτά είναι, δηλαδή δεν λέμε χρόνια πολλά, δεν έχουμε, στον Αναστάσιο τώρα που έχει το όνομά του, του λες χρόνια πολλά, έτσι πολλά και να χαίρεσαι το όνομά σου, όπως και ο Γεώργιος και έτσι τα λες κάπως, ναι, γιατί λες προσωπικά. Τώρα το Πάσχα δεν μπορείς να πεις χρόνια πολλά, γιατί ο Χριστός δεν είχε, αναστήθηκε ο Χριστός. Και το απεδεικνύεις και λες Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη, ή αληθώς ο Κύριος. Αυτό είναι το σωστό. Το χρόνια πολλά, καταλάβετε και να σκεφτείτε κι εσείς τι είναι το χρόνια πολλά να λες το Πάσχα. Όπως λέω εγώ Χριστός Ανέστη και μου λέει ο άλλος επίσης. Τι επίσης, τι επίσης, τι να πω αγαπητά μου. Δηλαδή από περίπου 1000 Χριστός Ανέστη που έχω πει, μπορεί να μου έχουν απαντήσει σωστά 5 άτομα. Ειλικρινά σας λέω. Σας το λέω με κάθε ειλικρίνεια. 5 άτομα. Μπορεί να μου έχουν πει ή μου είπανε Χριστός Ανέστη πρώτη και εγώ τους είπα αληθώς ο Κύριος ή σκέτο χρόνια πολλά και αυτά. Αλλά το πιο top ας πούμε ήταν αυτό που του λέω Χριστός Ανέστη και μου λέει επίσης. 3 άτομα μου έχουν πει αυτό. Ορθόδοξοι χριστιανοί επίσης. Δεν είμαστε οι αγιέλοι. Αυτό δεν είναι η αγιέλιο. Αυτό είναι, τι να σας πω τώρα. Δηλαδή η πνευματική ζωή του ανθρώπου δεν είναι στο 0. Έχει πέσει κάτω από το 0. Δηλαδή για να λες τώρα Χριστός Ανέστη και να σου λέει ο άλλος επίσης, τι να πεις. Δηλαδή τι σκέφτεται ο άνθρωπος. Δεν φταίει αυτός ο άνθρωπος, αλλά κατά πιο πολύ φταίει. Γιατί όχι. Γιατί αποσύρει το εαυτό του, το δίνει για να αποσυρθεί ο εαυτός του αλλού. Το δίνει, το παραδίδεται. Όχι ότι δεν φταίει, δεν μπορώ να πω ότι δεν φταίει. Δεν μπορούμε να ρίξουμε συνέχεια ότι το σύστημα και όλα αυτά, ξέρω εγώ, όχι, γιατί εσύ δεν έχεις μυαλό, ο Θεός δεν σου έδωσε μυαλό. Νου δεν σου έχει δώσει, νου, καρδιά, ψυχή, για να καταλάβεις τα πράγματα πώς είναι. Η αγάπη δεν είναι να έχεις τα τσέπια γεμάτα με λεφτά, να πας αυτά. Αυτά δεν είναι αγάπη. Αυτά είναι προσωρινά. Η απέραντη αγάπη είναι στο Θεό. Να αγαπάς την πίστη. Αυτή είναι η απέραντη αγάπη. Δεν σου ζητάει πολλά ο Θεός. Δεν σου ζητάει πολλά. Πιστέψτε με. Κάντε μια δοκιμή. Δεν σας λέω έτσι απλά, απλούτσικα σας το λέω.
Δεν είναι... Έτσι απλά να το καταλάβετε. Και να καταλάβετε τι είναι να αγαπάς το Θεό. Να του δίνεις την απέραντη αγάπη χωρίς να ζητάς κάτι. Τίποτα μη ζητάς. Απλά αγάπα. Είσαι αληθινής. Αγαπητά μου αδέρφια, ξέρετε πόσο ωραία είναι. Ξέρετε πόσο ωραία νιώθεις. Δεν με ξέρετε καλά, ειλικρινά δεν με ξέρετε. Δεν ξέρω άμα έχετε δει το βιντεάκι εκεί που συναντήθηκα εγώ με τον άδελφό μου εκεί. Μπορείτε να δείτε κάποια πράγματα, που γεννήθηκα, πώς μεγάλωσα. Δηλαδή, λίγο πολύ θα καταλάβετε ποιος είναι ο Νικόλας. Αυτό που έχω το βιντεάκι εκεί που με βρήκε ο αδελφός μου στο Πάμε Πακέτο. Ναι, αλλά πώς μεγάλωσε ο Νικόλας. Πώς μεγάλωσε. Γιατί τον πατέρα του τον έχασε στα 11. 11 χρονών ήμουνα εγώ όταν έχασα τον πατέρα μου. Η μάνα μου όταν έχασα ήμουνα 32 χρονών. Και έχετε έναν άνθρωπο μπροστά σας το οποίο είναι ευτυχισμένος. Δεν ξέρω τι να σας πω. Είναι ευτυχισμένος. Να μου πείτε γιατί είσαι ευτυχισμένος. Ναι, είμαι. Γιατί έχω το Θεό και την Παναγία. Έχω τον Θεό και την Παναγία. Εδώ. Εδώ. Όλο εδώ. Μέσα στην ψυχή μου και στην καρδιά μου. Το οποίο είναι γεμάτο. Μέσα η ψυχή μου είναι γεμάτη από αγάπη. Όπως έλεγε ο Στέργιος, ότι τα δαιμόνια κάνουν αυτά, όλοι γεμίσαν αυτά. Αδελφέ Σέργιε, ξεκινάμε από το εαυτό μας. Μόνο με το εαυτό μας. Γέμισε εδώ μέσα το εαυτό σου, γέμισε το με πλήρης αγάπη, με απόλυτη αγάπη, με απέραντη αγάπη προς το Θεό και δεν θα δεις τα υπόλοιπα, απλά δεν θα τα βλέπεις. Τίποτα εδώ. Δεν θα τα βλέπεις. Πού είναι, δεν ξέρω. Γιατί όπου και να κοιτάξεις θα βλέπεις μόνο αγάπη θα βλέπεις. Και κόσμος που θα είναι γύρω σου, όλοι θα είναι τέτοιοι σαν εσένα. Με αγάπη. Γιατί σιγά σιγά θα φτιάξεις και εσύ μια, πώς θα σου πω, σαν ομάδα ανθρώπων που θα είναι ήδη σαν εσένα. Γιατί τέτοιους θα αναζητάς εσύ. Τέτοιους θα αναζητάς. Ανθρώπους που αγαπάνε, όπως και εσύ αγαπάς τον Θεό, έτσι θα αγαπάνε και αυτοί. Είναι πολύ απλά. Βλέπετε, ας πούμε, κάποιος, τώρα δεν θέλω να πω αυτή την αλκοολικοί, όλοι αυτοί πώς μαζεύονται, όλοι. Όπου να βλέπεις εκεί, όλοι μαζεύονται, παρέα εκεί πέρα κάθονται, όλοι, ένας βρίσκει τον άλλον, είναι πολύ ο λόγος. Ένας βρίσκει ναρκωμανής. Πάνε εκεί, μαζεύονται εκεί πέρα, κάπου σε καμιά γωνία, σε καμιά πλατεία, κάθονται πάφα, πούφα εκεί πέρα, ναρκωτικά, βότκες, βρίσκονται πάντως ένας τον άλλον. Άμα όταν αγαπάς το Θεό, θα βρεις τη δικιά σου παρέα, που είναι απέραντη αγάπη που βίνει. Και πού θα τους βρεις? Στην εκκλησία. Θα τους βρεις στην εκκλησία μετά από την καθαρή εξομολόγηση. Κάνει την καθαρή εξομολόγηση το βήμα πρώτο. Κάνει την καθαρή εξομολόγηση και θα δεις πως θα ανοίξουν οι ορίζοντες μετά. Και το μυαλό θα σκέφτεται αλλιώς και τα μάτια θα βλέπουν έτσι, όχι έτσι, έτσι θα βλέπουν και θα ζεις πολύ διαφορετικά, πιο ευτυχισμένα, πιο χαρούμενα και πιο υγιείς. Γιατί δεν κάνει δοκιμή? Γιατί δεν το δοκιμάζει να δείτε και κάτι είναι διαφορετικό από όλο αυτό που είναι ένα κυνήγι θησαυρού, ας πούμε. Κυνηγάς ένα θησαυρό το οποίο δεν ξέρεις που είναι και πότε θα είναι και αν υπάρχει κιόλας.
Αφήστε το κυνήγι, ηρεμήστε λίγο, καθίστε, πηγαίνετε σε ένα μοναστήρι, σε μια εκκλησία κάπου, βρείτε ένα γέροντα ή μια γερόντισσα, μιλήστε, κάντε λίγο, αλλάξτε λίγο τρόπο ζωής. Ορθόδοξη χώρα είμαστε εδώ πέρα. Έχουμε τόσες εκκλησίες, τόσα μοναστήρια υπάρχουν. Εχθές πήγα και χάρηκε η ψυχή μου, δηλαδή τόσο χάρηκα, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Σε ένα μέρος να κυλαγάνε τα πουλιά, σαν να είναι ένα θησαυρό, ζωντανό θησαυρό μέσα στα βουνά της Λαμίας. Είναι αυτά τα μοναστήρια, δηλαδή και έχουμε τόσα πολλά μέσα στην Ελλάδα. Τόσα, γεμάτα. Εμείς δεν τα θέλουμε αυτά, κυνηγάμε άλλα. Και ποια κυνηγάμε? Αυτά που μας φέρνουν αρρώστιες. Αυτά που μας φέρνουν δυστυχία και δυστυχώς αυτά που μας παίρνουν το χρόνο μας, τη ζωή μας. Γιατί κάποια στιγμή θα έρθει η μέρα και θα σε ρωτήσει, οποιοσδήποτε και θα ρωτήσει, Νικόλα, τι έχεις κάνει στη ζωή σου? Και ο Νικόλας θα κάνει και θα πει, δεν ξέρει τι να πει. Γιατί όλο αυτό το διάστημα ήταν στο κυνήγι αυτού του θησαυρού. Ένα ψεύτικο θησαυρό. Το θησαυρό δεν είναι ένα διαμάντι, πέτρα και ξέρω εγώ. Ο θησαυρός είναι εδώ, στην καρδιά. Και από απέραντη αγάπη στον τριαδικό Θεό. Αυτός είναι ο θησαυρός. Λοιπόν, να διαβάσουμε ένα μήνυμα. Έχει πολλά μηνύματα εδώ. Τώρα, μισό λεπτό. Έχει γράψει πολλά. Μίλησα μάλλον αρκετά λίγο. Λοιπόν, φούτμπολ, αληθώς ο Κύριος, λέει η Κατερίνα, στον Αναστάσιο. Λοιπόν, εγώ κάπου εδώ σταμάτησα. Λοιπόν, πάμε. Футбол, highlights. Нико, здравствуйте. Видел вас на Афоне в одном пароме ехали. Это было недели где-то 2 назад. Очень был рад вас видеть. Христос воскресе. Воистину воскресе Христос. Подожди. А имя как твое? Подожди, имя. Там было... Кто там было? Подожди, там было 4 ребят было с Германии был, с Белоруссии, если не ошибаюсь. И Глеб был, Глеб он с России, Глеба я знаю. Михаил из Швеции. Подожди, вспомню. Это не когда мы заплывали только на Афон. Когда вот заплывали, вот в тот момент, помнишь, вы сидели там, разговаривали, один из вас, кажется, с Германии был, Алексей. Понял. С Русланом, да, это мы когда выезжали же. Вы выходили как раз, кажется, в Панделиму. Понял, Руслан, я знаю. И ты темный парень такой вот, темненький такой был, да. Ты со Швеции, значит? Понятно. Михаил. Да, все, вспомнил. Мы еще поздоровались. Ну так быстро все произошло. Как прекрасно видишь. Случайных встреч не бывает, Михаил. Все это, Богородица заботится об этом все. Со мной очень легко можешь связаться, родной ты мой. У меня вот здесь, я сейчас напишу имейль, вот, напиши на имейль, что-нибудь там напиши, я тебе дам свой телефон, и будем вот так общаться. У меня есть Viber, Telegram, WhatsApp есть, и можно свободно переписываться. Сейчас я где напишу? Вот здесь надо написать.
Здесь столько сообщений, я тоже не успеваю. Я 3 недели в лайв не выходил, вот сейчас вот вышел. А иду по графу не запира. Боже мой, а. Вот ты, Михаил, смотри, как ты меня вспомнил, молодец. Аж приятно, честно сказать, как будто ты молодец. Сделал мне сейчас такой, знаешь, подарок, можно сказать, пасхальный подарок от Богородицы. Вот, ну, как говорим, мы сад Богородицы, этот святой Афон, и ничего случайного не бывает. Сейчас я напишу, просто я не знаю, где сейчас, где писать сейчас. Подождите, подождите. Так, где написать? Нату. Все, сейчас напишу. У меня есть еще другой, я другим каналом смотрю, Никола Усега. Я тебе оттуда напишу, сейчас выйдет. Просто я сейчас, если поставлю два канала одинаковых, плохой сигнал будет. Никонидис. Папаки Gmail. Телеком. Эндер. Вот, я написал свой имейл, Михаил. Вот, можешь написать. Вот этот, который сейчас последнее сообщение вышел, Никола Усега, это мой, я написал там. И там я тебе потом дам телефон и будем общаться вот через Viber. У меня есть, да, в Viber есть группа, там, где все мы, вот, и будем вот так общаться. Αυτό είναι ο Μιχαήλ, αγαπητά μου αδέρφια. Είναι ο Μιχαήλ το οποίο τον είδα κάπου στα δευτερόλεπτα, δηλαδή σε κλάσμα δευτερολέπτο ήταν με ένα παιδί από την Ουκρανία που είναι ξεναγός εκεί στο Αϊνόρος και γνωριζόμαστε χρόνια μεταξύ μας και ήταν αυτό το παιδί μαζί του και είναι από την Σουηδία και έτσι του λέει νάτος, αυτός λέει είναι ο Κορονίδης που έχει το κανάλι. Και γνωριστήκαμε 30 δευτερόλεπτα, ίσα που πιάσαμε το χέρι και είπαμε ένα γεια, ξέρω εγώ. Και τώρα εμφανίστηκε εδώ και λέει έτσι και έτσι, λέει, κοίτα πώς σε βρήκα, λέει και αυτά. Να είναι ευλογημένο. Αυτές είναι οι χαρές, αγαπητά μου αδέρφια, αυτές είναι οι χαρές. Αυτό που σας λέω, έλεγα και πριν. Εντάξει, δεν θα σας πω ότι, θα πείτε ότι εντάξει, η ζωή έχει τα προβλήματά τους. Άμα δεν υπάρχει προβλήματα, αγαπητά μου αδέρφια, πώς θα ζήσετε εσείς χωρίς προβλήματα. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Υπάρχουν προβλήματα για να μπορείτε να εξελίσσετε, να χωράτε, να μαθαίνετε κάτι στη ζωή σας, να περνάτε αυτά τα εμπόδια. Γιατί αυτά τα εμπόδια, αν δεν τα ξεπερνάτε τώρα, μετά στα γεράματα θα σας έρθει ένα βουδό ολόκληρο αυτό το ίδιο το εμπόδιο. Γι' αυτό αποκτάτε και έτσι και εμπειρίες. Λοιπόν, Χριστός Ανέστη, αληθώς, για κάτσε να διαβάσουμε μηνύματα τώρα. Ο football highlight είναι ο Μιχαήλ, ο Αριστοτέλης Δημητρόπουλος. Χριστός Ανέστη, αληθώς ο Κύριος. Χριστό αδερφέ Αριστοτέλη, υγεία και ευλογία σε σένα και σε όλους τους ανθρώπους που αγαπάς. Χριστό αδερφέ. Η Κατερίνα Ανδριάκου, ο πατέρας Νικηφόρος είναι καλύτερα. Είναι προς το παρόν καλύτερα δεν είναι, αλλά έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση. Τώρα καλύτερα δεν θα έλεγα ότι είναι καλύτερα, αλλά έχει μια ισορροπία. Έχουμε νερό αγούλε. Μπορείς να μου δώσεις. Ευχαριστώ. Έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση, είναι σταθερός, αλλά καλύτερα δεν είναι. Λοιπόν, μακάρι να είναι καλά, γιατί αυτές οι μέρες που ήμουνα εκεί, πόσο δύσκολο ήταν, γιατί εμείς οι άνθρωποι έχουμε άλλη νοοτροπία, αλλιώς
αλλιώς σκεφτόμαστε, αλλιώς είμαστε μακράν μακριά από το επίπεδο τους, μακριά από τους ασκητές. Λοιπόν, και μπορείς να φέρεις κι άλλο. Δεν το δω. Αυτό δώσ' αυτό τηρούνται τώρα σήμερα. Θα φέρω ένα ποτήρι και να θες βάλω από εδώ. Ναι, έξω, θα πας έξω. Ναι. Λοιπόν, γι' αυτό ήταν αυτές οι μέρες, γι' αυτό και κράτησε τόσες μέρες που ήμουν εκεί και είναι κάτι το οποίο θα ήθελα πάρα πολύ να ήμουν δίπλα του, γιατί έχω τόσα χρόνια όταν γνωρίζεις ένα γέροντα, δεν είναι και τόσο εύκολο, δηλαδή για να το βλέπεις να πονάει, να υποφέρει. Είναι δύσκολες, δύσκολα είναι, δεν ξέρω πώς να το πω. Παρόλο που προσπαθούσα και δεν ξέρω, να συνδέσω με τα παιδιά του, έτσι να τον δούνε, έκανα, αλλά εγώ πίσω από την κάμερα που ήμουνα, σκούτιζα τα δάκρυά μου, δεν μπόρεσα, δηλαδή ήταν στιγμές οι οποίες ήταν πάρα πολύ δυνατές για μας τους ανθρώπους. Για μας τους ανθρώπους, τους κοσμικούς. Για τους ασκητές όμως είναι εντελώς αντίθετο. Να βλέπετε χαρά στα μάτια τους, να έχουν χαρά στα μάτια τους, να είναι τόσο ευτυχισμένοι, μπορώ να πω, δεν ξέρω τώρα, δηλαδή να έχουν μέσα τόσο χαρά και λες πώς γίνεται αυτό, πώς. Γι' αυτό σας λέω, έχουν τεράστια δύναμη, καμία σχέση με εμάς. Εμείς δακρύζουμε σε αυτές τις περιπτώσεις, αυτοί δεν δακρύζουμε καθόλου, δακρύζουμε. Γιατί μου έχουν πει ότι πρέπει να συμφωνήσουμε και με αυτό, ότι υπάρχει και στη ζωή υπάρχει και ο θάνατος. Οπότε δεν είναι όλη η ζωή, μόνο η ζωή εδώ, υπάρχει και θάνατος. Δηλαδή κάποια στιγμή θα φύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Αλλά η βασική σημασία σε όλο αυτό είναι να είμαστε έτοιμοι. Τίποτα άλλο, απλά να είμαστε έτοιμοι τη στιγμή αυτό. Αυτό τι συμβαίνει? Πρέπει να κάνουμε εξομολόγηση και Θεία Κοινωνία. Να μην φύγουμε ακοινώνιστοι. Πρέπει να πάρουμε και τη Θεία Κοινωνία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πάντως, τα αισθήματα είναι πολύ δυνατά ήταν τα αισθήματα. Ξεκίνησα να διαβάσω και την Κοινή Διαθήκη, γι' αυτό και κάποιες στιγμές δεν ήμουνα ούτε στο Viber πουθενά, γιατί έχω δώσει χρόνο στο διάβασμα. Δεν θα σας πω ότι διαβάζω όλη μέρα και αυτά, από λίγο έτσι, για να το καταλάβω κιόλας, γιατί δεν θέλω να βιαστώ απλά να το διαβάσω και να μην καταλάβω τίποτα εδώ πέρα, γιατί δύσκολα είναι για μένα, δεν έχω τελειώσει ελληνικό σχολείο για να γνωρίζω εν τέλεια όλες τις λέξεις στα ελληνικά.
και προσπαθώ, ας πούμε, να καταλάβω το νόημα. Το νόημα, γιατί αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό. Γιατί ο πατέρα Νικηφόρος το λέει εδώ και χρόνια και επιμένει εκεί για να το διαβάσω, όχι μόνο εγώ και όλοι εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, να διαβάσουμε την Κοινή Διαθήκη του Τρεμπέλα, όπως λέει και ο ίδιος. Λοιπόν, εδώ τι λέει, ευχαριστώ πολύ βλά μου, λέει ο Αναστάσιος. Φαλιντέρι σουμ βλά μου, φαλιντέρι σουμ, σκάτζε. Νιερ μυρ, νιερ κέsh, κατάλ. Μιλάω και αλβανικά, βλέπετε, έχω μάθει και τα αλβανικά και έτσι μιλάω και με τον Αναστάσιο. Λοιπόν, πάμε τώρα. Το ξέρω, τα έγραψα άμα είδες. Ορθόδοξη ροή, Ορθόδοξη flow, Χριστός Ανέστη, πότε με το καλό πρώτα ο Θεός θα ξαναπάτε Άγιον Όρος. Είπε γεια. Αληθώς ο Κύριος, Χριστό αδελφέ, η Ορθόδοξη ροή, το όνομά σου αν είναι εύκολο να γράψεις για να σου λέω με το όνομά σου. Τώρα όποτε με αξιώσει η Παναγιά θα πάω. Πλέον δεν βάζω πρόγραμμα, όποτε με αξιώσει θα πάω στο περιβόλι της. Βλά Αληθώς Ανέστη, Κατερίνα Χαχά, ροή για 40 μέρες. Για 40 μέρες λέμε Χριστός Ανέστη, ναι, 40 μέρες λέμε Χριστός Ανέστη. Ο Πάτερ Αρτέμιος, στο Άγιον Όρος όταν γιορτάζει κάποιος δεν λέμε χρόνια πολλά, αλλά καλό παράδεισο. Είναι η καλύτερη ευχή. Καλό παράδεισο. Αυτά ακούς στο περιβόλι της Παναγιάς, αγαπητά μου, γιατί το χρόνια πολλά δεν ξέρω από πού εμφανίστηκε, γιατί και τα Χριστούγεννα πάλι χρόνια πολλά και υπάρχουν τόσες γιορτές που είναι γιορτές του Θεού, του Χριστού μας, της Παναγίας και ακόμη χρόνια πολλά και χρόνια πολλά. Δεν ξέρω τώρα πού αντιστοιχεί όλα, από πού γενικώς εμφανίστηκε όλο αυτό. Όπως λέει τώρα, δεν ξέρω αν έχει γράψει το όνομά του, αυτός που έχει το κανάλι Ορθόδοξη Ροή και το γνωρίζετε και εσείς ότι 40 μέρες δεν λέμε χρόνια πολλά, λέμε Χριστός Ανέστη. Αυτό δεν σημαίνει ότι γιορτάσαμε την ημέρα της Ανάστασης του Πάσχα και τελείωσε όλο, όχι. Έχουμε 40 μέρες που συνεχίζουν να λέμε Χριστός Ανέστη. Λοιπόν, ευλογημένοι όπως τα λέσουνε. Λέει λοιπόν εδώ, για να δούμε τα μηνύματα. Ο Γιώργος Αναστασίου, στο Χριστός Ανέστη, απαντάμε αληθώς Ανέστη, όχι αληθώς ο Κύριος. Όχι, μπορείς να πεις και ο αληθώς ο Κύριος, γιατί ο Κύριος είναι ένας. Ο Κύριος. Ο Κύριος ο Θεός. Γιατί εμείς μεταξύ μας που λέμε Κύριε και Κύριε, τι Κύριοι είμαστε εμείς. Εμείς είμαστε Νικόλαος είμαι εγώ, Γεώργιος, Αποστόλης, Παναγιώτης, Αλέξιος. Δεν είμαστε Κύριοι εμείς. Ο Κύριος είναι ένας και είναι ο Θεός. Γι' αυτό λέμε και αληθώς ο Κύριος, ο Κύριος μας, ο Θεός. Αλλά εμείς λέμε μεταξύ μας εδώ, Κύριε Νίκο,
και κύριε Νίκο, από πότε γίναμε εμείς που είμαστε απλοί άνθρωποι, εμείς πρέπει να λέμε, οι Ορθόδοξοι μεταξύ μας πρέπει να λέμε αδέλφια. Είμαστε αδελφοί με όμικρον γιώτα, αδελφοί, όχι με ήτα, που είναι πολλές συναδελφοί, δηλαδή συναδελφοί σου, στις γυναίκες, ας πούμε. Αλλά όμικρον γιώτα, που είμαστε όλοι, δηλαδή αδελφοί εν Χριστώ. Αυτοί είμαστε εμείς, όχι κύριοι. Ο Κύριος είναι, ξέρει, ο Ιησούς Χριστός μας. Κατερίνα, όλοι μας λίγο πολύ έχουμε πονεμένες ιστορίες και εγώ τον έχασα τον πατέρα μου στα 6 χρόνια. Ποιος άλλος μπορεί καλύτερα να καταλάβει όπως εσύ η Κατερίνα που έχασες ακόμα πιο μικρή τον έχεις χάσει. Αυτές οι πονεμένες ιστορίες να ξέρεις η Κατερίνα μου ότι σε κάνουν πιο δυνατό άνθρωπο στη ζωή σου. Γιατί επιβιώνεις και προσπαθείς από μικρή ηλικία, δηλαδή να επιβιώσεις σε αυτόν τον κόσμο, να μπαίνεις, δηλαδή μπαίνεις φορτσάτα για να κρατηθείς, να κάνεις κάτι, να δημιουργήσεις, για να σταθείς καλά, να σταθείς γερά στα πόδια σου. Κατάλαβες. Γιατί η Κατερίνα μου, άμα έχεις, μακάρι να έχουν εντάξει όλοι οι γονείς όλα αυτά, αλλά λέμε τώρα να έχεις γονείς και να μην έχεις δει δυσκολία, κάποιο εμπόδιο, γιατί οι γονείς σου δίνουν και λεφτά, σε ταΐζουν, σε κάνουν, και εσύ απλά ζεις για την πάρτι σου που λέει ο λόγος και αυτά. Κάποια στιγμή οι γονείς δεν θα φύγουνε. Εγώ νομίζω κάποια στιγμή θα φύγουν. Τι θα κάνει αυτό το παιδί όμως? Τι θα κάνει? Άρα δεν το βοηθάς το παιδί με αυτόν τον τρόπο. Καθόλου δεν το βοηθάς. Το παιδί πρέπει να τον αφήσεις, να τον αμολύσεις για να πάει να επιβιώσει στη ζωή του, να είναι στον κόσμο μέσα, να ξέρει πώς είναι η ζωή. Όχι να το χαϊδεύεις, να το χαϊδεύεις, πάρε αγόρι μου, πάρε, πήγαινε έξω, τώρα θα σε πάνε ηλίκη εκεί πέρα και τελείωσε. Ή ναρκωμανής θα γίνει, οτιδήποτε μπορεί να γίνει. Θέλει προσοχή σε αυτά. Ή να είναι κοντά στο Θεό. Αυτό είναι α και ω. Στο Θεό. Άμα είναι κοντά στο Θεό, όλα θα είναι γαλήνη και χαρά. Γιατί δεν θα αναζητάει πολλά πράγματα. Δεν θα αναζητάει. Όμως δεν θα είναι και η ζωή έτσι όπως ήταν με γονείς που δίνανε και λεφτά και τα πάντα και ζούσε χωρίς προβλήματα, γιατί όταν θα είσαι κοντά στην Εκκλησία θα αναζητάς το Θεό και την Παναγία και τους Αγίους. Θα αναζητάς. Δηλαδή αυτό θα σε φέρνει ένα καλό αποτέλεσμα, ένα χαρούμενο αποτέλεσμα θα έχει. Αλλά γενικώς βλέπω, ας πούμε, και βλέπετε και εσείς, δεν χρειάζεται να σας το πω κι εγώ, βλέπετε και εσείς ότι έξω είναι δηλαδή τα παιδιά ξεχωρίζονται από τα παιδιά που μεγαλώνουν λίγο με πονεμένο δρόμο έχουν και αυτοί που είναι πιο έτσι safe, πιο άνετα, ξέρω εγώ, τους βλέπεις, είναι διαφορετικοί, εκεί τους καταλαβαίνεις, ας πούμε. Αλλά το βασικό είναι, άμα είσαι με το Θεό, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Άμα είσαι με το Θεό, διώχνεις και το φόβο μέσα σου. Το φόβο διώχνεις από μέσα σου. Και άμα διώχνεις το φόβο, είσαι πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά, χαρούμενος, ευτυχισμένος. Ή τι άλλο θέλει η ζωή σου? Τι άλλο χρειάζεσαι?
να έχεις ένα τσουβάλι λεφτά και να τα κάνεις. Εμείς στον κόσμο ερχόμαστε χωρίς τίποτα, ούτε ρούχα δεν έχουμε στον κόσμο. Ζήσεις και θα φύγουμε. Δεν θα πάρουμε τίποτα μαζί μας. Δεν φέραμε τίποτα σου. Ό,τι αυτά που φτιάχνουμε εμείς είναι στη διάρκεια ζωής. Όσο ζούμε και αποκτάμε κάποια πράγματα, τα οποία κάποια στιγμή θα τα αφήσουμε όλα και θα φύγουμε. Αλλά γιατί να μην πάμε στο παράδεισο κι εμείς, γιατί να μην δώσουμε και ένα αγώνα, να είμαστε στο περιβόλι, στο απέραντο, πάνω εκεί, σε ένα ωραίο περιβάλλον, να έχει δέντρα εκεί πέρα, περιβόλια και όλοι να είναι ευτυχισμένοι, χαρούμενοι, στο παράδεισο, κοντά στο Θεό. Γιατί να μην κάνουμε προσπάθεια. Ας κάνουμε προσπάθεια. Από εκεί πέρα, ο Θεός μας αγαπάει όλους, να ξέρετε. Όλους μας αγαπάει. Και πάντα μας δίνει και ευκαιρίες, αλλά δεν σου λέει ευκαιρίες και λέει Νικόλα πάρε, να, αυτό εδώ πάρ' το. Όχι. Αυτό δεν είναι ευκαιρία. Αυτό πήρες και χωρίς να σκεφτείς, χωρίς να κάνεις. Αυτό που λέμε και για τα παιδιά, που καμιά φορά οι γονείς χαλάνε με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά τους. Όχι. Σου δίνει ευκαιρίες, δηλαδή σου δίνει μια σκέψη να δημιουργείς κάτι ή να κάνεις κάτι. Εσύ όμως πρέπει να κάνεις. Πρέπει να το κάνεις. Κάνε. Μπορεί να μην επιτύχει, αλλά μπορεί να επιτύχει και να πάει πολύ καλά. Οτιδήποτε σκέψη. Κάτι τέτοιο υπήρχαν πολλές περιπτώσεις στη ζωή μου και τα ακολουθούσα αυτά. Γι' αυτό πάντα λέω, η πρώτη γνώμη είναι πάντα σωστή. Δηλαδή αυτό που σκέφτεσαι, το πρώτο που σκέφτεσαι είναι πάντα το σωστό. Μετά, άμα μπαίνουν αμφιβολίες, είναι του πονηρού. Σε βάζει αμφιβολίες. Γιατί να κάνεις έτσι, κάνει αλλιώς, κάνει αυτό και στο τέλος ή δεν θα το κάνεις καθόλου ή θα το κάνεις εντελώς διαφορετικά που δεν θα το επιτύχει καθόλου. Γι' αυτό την πρώτη σκέψη πάντα πρέπει να το τηρείτε. Λοιπόν, εδώ μισό λεπτό για να προλάβω να διαβάσω όλα, να μην αφήσω κάποιο. Χριστός Ανέστη, ναι, και εγώ τον έχασα, ναι, εδώ νομίζω σταμάτησα, 6 χρονών ήμουν, λέει η Κατερίνα, ο Αριστοτέλης Δημητρόπολος. Έχουμε καλή δύναμη και κύβα Θεός να είναι δίπλα σου, Κατερίνα. Λέει ο Αριστοτέλης στην Κατερίνα. Ο Μιχαήλ Μενιαζαβό της Σουηδίας. Ευχαριστώ πολύ, το ίδιο και σε σένα, αδελφέ μου. Γεια σου, Ρωστάνα. Δηλαδή, αυτό τι είναι, πάλι τα ίδια είναι. Και τα πέτει το ζησάμα, что ли здесь. Μισό λεπτό. Πόσο μηνύματα είναι εδώ. Είμαι πολύ πίσω. Λοιπόν, για πάμε. В чате не вижу этого мейла. Вы закрепили его. Все, нашел. Я вам напишу. Хорошо, напиши. Я потом... У меня через мобильник я захожу, поэтому сейчас не могу зайти. Но как закончу прямую трансляцию, мы с тобой свяжемся. Михаил. У меня и Viber есть, и будем иметь эту связь. Η Ελένη Πελεγκρίνου. Καλησπέρα, αληθώς Ανέστη. Γεια και ευλογία, Ελένη μου, και ό,τι καλύτερο σου εύχομαι στο πανέμορφο νησί, εκεί πέρα που έχει και πολλά προσκυνήματα εκεί πέρα στο Σκυγκό, οπότε κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε το πρόγραμμα να μπορούμε να επισκεπτούμε και αυτό το γερό νησί σας, το ευλογημένο. Η Κωνσταντίνα, Χριστός Ανέστη σε όλους. Καλησπέρα σας. Αληθώς
Ανέστη, αληθώς ο Κύριος. Κωνσταντίνα μου, να είσαι πάντα καλά, ιερή και δυνατή. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος δύναμο. Γεια σου Κατερίνα μου. Λένε καλησπέρα, γεια σου Κωνσταντίνα μου, γεια σου Κατερίνα. Έχεις απεσέτνο, παγωμένο Είδε ένας πίσω από το άλλο. Όταν έχεις παιδιά, είναι ευλογία αυτό. Αλλά έχω παιδιά όλοι πιο ψηλή από μένα είναι. Να είναι ευλογημένο. Να είναι ευλογημένο. Αυτά είναι. Γεια σου Κατερίνα. Καλησπέρα η Ελένη. Λοιπόν εδώ. Πάμε. Καλησπέρα. Γεια σου Κωνσταντίνα. Γεια σου Κατερίνα. Καλησπέρα η Ελένη. Καλό απόγευμα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ Ελένη. Αντώνης Γάλλος. Γεια σου Ρίζα. Γάλλος. Γεια σου να λελεύω σε εγώ Ρίζα Μπούλη. Γεια βρε μτζιγάρι. Να τρώω τα ψία Αντώνιε. Να τρώω τα ψία στα έμνοστα. Ο Θεόν να δει σε πολλά ευλογίας. Πολλά αμέτρητας ευλογίας να σου δίνει. Πάντα καλά, ευτυχισμένος και χαρούμενος. Η Κατερίνα, στην ξενιτεία δεν το γνώρισα καθόλου, λέει η Κατερίνα. Ερώτηση, στα φρικτά καρούλια οι μοναχοί κάνουν Θεία Λειτουργία κάθε Κυριακή όλοι μαζί σε ένα εξόκληση με κάποιον ιερέα που έρχεται από κάποια μονή. Κοίτα να δεις, συνήθως στα φρικτά καρούλια υπάρχουν ησυχαστήρια, ας πούμε, εκεί πέρα, αλλά έχει και δύο το Κυριακό, το Άγιο Γεώργιο είναι, αλλά έχει πέσει πέτρα εκεί και δεν ξέρω άμα την έχουν φτιάξει, γιατί όταν ήμουν εγώ εκεί πέρα πέρσι και σε αυτό και στο άλλο έχουν πέσει πέτρες. Τώρα κάνουν Θεία Λειτουργία, αλλά έρχονται όχι από τα μοναστήρια, έρχονται από γύρω ησυχαστήρια. Υπάρχουν γερείς, γερομόναχοι, οι οποίοι έρχονται εκεί πέρα και κάνουν τη Θεία Λειτουργία. Δεν θα σου έλεγα ότι κάνουν κάθε Κυριακή, αλλά έτσι καμιά γιορτή, ξέρω εγώ, άμα υπάρχει κάποιο γεγονός έτσι, έρχεται εκεί ο ιερέας και κάνουν λειτουργία. Και πάλι όχι όλοι μαζί, κάποιοι φεύγουν από τα φρικτά καρούλια, πάνε σε ησυχαστήρια, ας πούμε. Δηλαδή ο καθένας έχει ένα τόπο δικό του που ησυχάζει, ας πούμε. Παρόλο που βρίσκεται στα φρικτά καρούλια, αλλά μαζεύονται, ας πούμε, κάποιοι πάνε σε ησυχαστήρια που είναι ή στα κατουνάκια θα είναι, ή εκεί στα καρούλια που είναι πιο έξω, ας πούμε, όχι μέσα. Υπάρχουν ησυχαστήρια που είναι σαν αδελφότητες, έτσι είναι πιο οργανωμένοι, ας πούμε. Γι' αυτό. Εσύ τώρα, Αντώνη, αυτό γιατί ρώτησες, για να πας εκεί στη λειτουργία, έτσι ρωτάω απλά. Εκεί για να πας, αδελφέ, πρέπει να περάσεις κρεμούς, σκοινιά, κάτι αλυσίδες, και δεν είναι τόσο απλά. Οπότε, καλύτερα να κάνεις μια εξομολόγηση σε μοναστήρια μπορείς να κάνεις, να πάρεις και την Θεία Κοινωνία και στα φρικτά καρούλια να πας να γνωρίσεις απλά τους μοναχούς, γιατί εκεί και τη νύχτα είναι επικίνδυνα. Ειλικρινά σου λέω, δεν είναι δηλαδή ένα τόπο έτσι, θα πάω και όχι, να είμαστε και λίγο ρεαλιστές σε αυτά. Δεν μπορεί ο καθένας να το κάνει.
Ειδικά άμα έχει κάποιος υψοφοβία, θα βρεθεί, άνετα θα βρεθεί κάτω. Ή θα πέσει στη θάλασσα, στη καλύτερη περίπτωση. Στη χειρότερη θα πέσει σε κανένα βράχο και... Εντάξει, δεν έχουν συμβεί τέτοια γεγονότα, δόξα σε ο Θεό, αλλά μην το έχετε έτσι για... να το παίρνει τόσο ελαφρά, ας πούμε, ότι είναι τα φρικτά καρούλια. Αλλά αξίζει δηλαδή, έστω και μία φορά να πάει ο καθένας, όχι μόνος σου ποτέ, να ξέρετε. Σας το λέω και εγώ, μόνοι σας μην διακινδυνεύετε και να πάτε μέσα στα φρικτά καρούλια. Δεν είναι παιχνιδάκι αυτό. Να πάτε πάντα με κάποιον που ξέρει τα μονοπάτια. Με κάποιον έμπειρο. Να φανταστείτε, εγώ 12 χρόνια πηγαίνω στο περιβόλι της Παναγιάς και δεν διακινδυνεύω να πάω μόνος μου. Όχι. Να, εκεί που πήγα με ξεναγό. Ξεναγό μοναχός που ήταν εκεί πέρα, στα καρούλια που ζούσε και αυτός μας πήγε και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μόνοι σας μη διακινδυνεύετε και πάτε. Είναι επικίνδυνα. Η Ελένη Πιλιγρίνου, το ψάρι που πιάσανε, για περίμενε, κάτσε να δει, καλή ερώτηση θα είναι αυτή, περίμενε, θα το σηκώσω λίγο. Εδώ, φτάσαμε κάπου στο τέλος. Το ψάρι που πιάσανε μοιράστηκε στους γέροντες όλες τις σκήτες. Ήταν πολύ μεγάλο. Ήτανε, από όσο μου έχει πει, είναι 42 κιλά. Μου έχει πει ο Ευάγγελος. Τώρα ο Δημήτρης εχθές που έγραψε στο Viber ότι είναι 44, δεν ξέρω, εντάξει, 2 κιλά τώρα δεν είναι κάτι. Πάντως τώρα μιλάμε για τεράστιο ψάρι. Λογικά θα έχουν μοιράσει μεταξύ τους, δώσανε ευλογία. Αυτά τώρα, δεν ξέρω. Λογικά αυτό είναι, γιατί μια γειτονιά ζουν εκεί πέρα και εντάξει, μοιράζονται εκεί, δίνουν ένα στον άλλο, γιατί αυτοί ζουν όπως και εμείς εδώ. Έχουμε τις γειτονιές μας και όταν έχουμε κάτι που μπορούμε να μοιραστούμε, το μοιραζόμαστε. Τώρα τις λεπτομέρειες δεν ξέρω, γιατί εγώ έφυγα από εκεί ακριβώς την στιγμή που ήρθε αυτός που το έπιασε. Αλλά τράβηξα εγώ το βίντεο εκεί που γύρω, δεν έφευγε έξω, εκεί, στο προάβλιο, μέσα εκεί. Και νόμιζα Δελφίνη, φώναζα κι εγώ, γιατί οι άλλοι γράφανε εκεί πέρα, κοίτα, λέει ο άλλος, φωνάζει Δελφίνη, εγώ έπρεπε που φωνάζα. Πού να ξέρω εγώ τα ψάρια. Εγώ αγαπητά μου αδέλφια, από τα στέπε, ο Καζαχστάν εκεί δεν είχε ούτε θάλασσα, είχε μια θάλασσα κάπου βόρειο Καζαχστάν, εκεί πέρα δεν ξέρω, πολύ μακριά. Εμείς είχαμε ποτάμια, στα ποτάμια είχαμε άλλα, Κυπριανούς, τέτοια ψάρια είχαμε εμείς εκεί πέρα. Πού να βλέπω τεράστιο τώρα εκεί πέρα τόνος και φωνάζω εγώ Δελφίνη. Τα ευλογημένο κι εγώ. Τι να πεις, είδα και αυτό στη ζωή μου. Δηλαδή αυτή τη φορά τώρα που πήγα, είδα και ένα τόνο μεγάλο, είδα και 3 τσακάλια που δεν τα έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Είδε, από Παναγιά μου. Παναγιά μου. Насиба Сагдинова. Здравствуйте, Николай. Как ваше здоровье? Как поживаете? С прошедшим праздником вас. Рада вас видеть в добром здравии. Желаю вам всего хорошего. Большой привет из Ташкента. Ах, Насиба. Ах, Насиба. Ташкент. Это, знаешь, вот ты мне сейчас, такое, знаешь, такая волна хлынула, да, вот, 35 лет назад вернулся я назад сразу, вспомнил вот,
даже больше, чем 35. Больше, да. Когда вот в Ташкент мы ездили, пацаны на Икарусе, вот, молодые, приезжали туда в ЦУМ, вот, делали покупки, разное все, вот, закупались, мы там кассеты покупали. Кассеты, помню, Цой был, вот, группа Цой. Ой-ой-ой, Ташкент, Таскенди. Τώρα μου ήρθε μια ανάμνηση που έγραψε η Νασιμπά στα νιάτα μου. Είναι 80 χιλιόμετρα από το χωριό μου, ήταν το Τασκέντι. Ήμασταν δηλαδή τόσο κοντά στα σύνορα με το Ουσμπεκιστάν. Και οι δύο είναι χώρες, μουσουλμάνικες χώρες ήταν. Εντάξει, επί Σοβιετική Ένωση δεν υπήρχε, ας πούμε, τόσο, ας πούμε, καθιστός της θρησκευτικό τέτοιο. Ήταν πιο, έτσι, πιο πολύ ήταν κομμουνιστικός καθιστός και ακολουθούσαν αυτό. Αλλά τώρα μου θύμισε αυτά και είναι από εκεί η κοπέλα, το Τασκέντι είναι. Я хотел бы, знаешь, Насиба, чисто вот от глубины души и чистого сердца, спасибо. Και μας είπε και χρόνια πολλά με το Πάσχα και όλα αυτά, παρόλο που δεν είναι Ορθόδοξοι χριστιανοί, αλλά αγαπάνε τους Ορθόδοξους, γιατί εμείς ζούσαμε εκεί πέρα με πλήρης αγάπη. Πλήρης αγάπη. Με όλους εκεί πέρα. Και διάφορες εκεί πέρα ήταν θρησκείες, ας πούμε, αλλά εμείς ήμασταν πολλοί. Οι Έλληνες του Πόντου ήμασταν πάρα πολλοί εκεί πέρα και έτσι γεμίζαμε χωριά εμείς και έτσι μείνανε αυτές οι παραδόσεις, έχουν μείνει και σε αυτούς τους ντόπιους και ακόμα τα θυμούνται και μιλάμε τώρα για γενναίες. Είμαστε, δηλαδή έχουμε τώρα τρίτη γενιά. Περάσανε 35 χρόνια, δεν είναι και λίγα. И спасибо большое, Насиба, за твои поздравления, потому что твои поздравления это от души, они чисто вот это твоя душа написала вот эти поздравления, это чувствуется. И спасибо большое, Рахмет, Рахмет, Насиба. Или Рахмат, я не знаю, как правильно сказать. Рахмет это, мне кажется, по-казахски. Рахмат, наверное, да, вот, по-узбекски. Вот. Спасибо большое в любом случае. И хочу, чтобы Ташкент также процветал, как и цвел в советские времена. Очень хочу. Такой красивый город, имел все. И люди были прекрасные такие. Все замечательные люди были. Пусть Господь Бог благословит вас и жили вы в мире и в любви. Спасибо большое за твои пожелания. Λοιπόν, ο φόβος συμφωνώ απόλυτα, χωρίς Θεό τίποτα. Έτσι, Κωνσταντίνα μου, να λελεύω τα ψία στα έμνοστα. Είδες πώς το έγραψες πολύ σωστά. Δεν θέλει πολύ ο κόσμος. Δεν θέλει. Το μόνο που χρειάζεται είναι να πάρει μια απόφαση, να ξεκινήσει μια υγιεινή ζωή. Μια απόφαση να πάρει, να πάει να κάνει εξομολόγηση και να πάρει και Θεία Κοινωνία. Πατέρα Αρτέμιος, δεν χρειάζεται να έλθει κάποια μονή ιερέας. Υπάρχουν ασκητές ιερομόναχοι που κάνουν λειτουργίες. Ναι, αυτό είναι, Πατέρα Αρτέμιε, όπως τώρα αυτές τις μέρες, πριν ή χτες ή προχτές, πήγε ο Πατέρα Παντελήμων, έκανε Θεία Λειτουργία μέσα εκεί στην Παναγιά
Γοργοϊππίκο νομίζω, μέσα στα φρικτά καρούλια που είναι. Ο Άγγελος Ντόκας, ερώτηση, στα φρικτά καρούλια οι μοναχοί κάνουν κάθε Κυριακή όλοι μαζί σε ένα εξόκληση με κάποιον γερέα που έρθει από κάποιον. Αυτό νομίζω έχει ξαναγράψει αυτό. Ή όχι. Η ιερέα που έρχεται από κάποια μονή, υπάρχει ιερέας της Ορθόδοξης Εκκλησίας που ασκείται. Υπάρχει Ορθόδοξος ιερέας, όπως λες, ιερομόναχος λέγονται εκεί, έτσι ονομάζεται, το οποίο μπορεί να είναι από ένα επιπλανό ησυχαστήριο. Δεν είναι ανάγκη να έρθει από το μοναστήρι και από το μοναστήρι δεν έρχονται εκεί που είναι και στις γειτονιές. Γιατί υπάρχουν και αδελφότητα που έχουν γερέα που κάνουν τη Θεία Λειτουργία. Και μπορεί να είναι μόνος του σε ένα κελί και να είναι γερέας, ιερομόναχος. Ευρυπίδης Ζαφυρίου. Χαίρετε κύριε Νίκο από την ακριτική Λέσβο μας. Και εσύ από Λέσβο είσαι. Πολλοί είσαστε από εκεί που και μ' αρέσει πάρα πολύ. Μου φαίνεται ένα κύμα αγάπης, ζεστασιάς από την Λέσβο, γιατί υπάρχει αρκετό κόσμο που γράφεται από αυτές τις περιοχές εκεί πέρα που είσαστε και εσείς ακρίτες που χαίρομαι πάρα πολύ. Ο Αρχάγγελος Ραφαήλ και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ να σας προστατεύουν εκεί πέρα από κάθε κακό και από διάφορα εμπόδια που μπορούν να δημιουργηθούν. Οπότε να έχετε τους αρχαγγέλους εκεί πέρα και να σας προστατεύουν. Εγώ αρχές του χρόνου έχω πάει στη Σύμη στον Αρχάγγελο Μιχαήλ και ένιωσα πάρα πολύ έτσι μια γαλήνη, μπορώ να πω, προσκυνώντας μια τεράστια εικόνα του Αρχάγγελου Μιχαήλ εκεί στη Σύμη, στο Πανορμίτη. Είναι κάτι που με τα λόγια δύσκολα να το πεις. Μεγάλη χαρά. Αυτά αγαπητά μου αδελφά. Άγγελε, πότε θα πας στα φρικτά καρούλια αδελφέ? Έχεις βάλει στο πρόγραμμα? Καλά, το πρόγραμμα το κάνει η Παναγιά, εμείς απλά το ακολουθούμε. Γι' αυτό όταν με ρωτάνε πότε θα πάω, δεν ξέρω. Η Παναγιά τα ξέρει, οπότε όποτε με αξιώσει θα πάω στο περιβόλι της. Ο Αναστάσιος, Χριστός Ανέστη, μπορεί να μας πείτε αν γνωρίζει λίγα λόγια για τον μακαριστό γέροντα Γεδέον. Θα σας πω με κάθε λεπτομέρεια όταν θα ξαναπάω στον πατέρα Μιχαήλ. Γιατί αγαπητά μου αδέλφια, στο διαδίκτυο υπάρχουν πολλά είναι λανθασμένα πληροφορίες, δηλαδή που γράφουν διάφορα εκεί πέρα που είναι λάθος. Οπότε εγώ ζήτησα από τον Πάτερ Μιχαήλ να κάνω μια ηχογράφηση, δεν είχα την ευλογία, επειδή το ξέρω χρόνια και γι' αυτό κάνω υπακούει σε αυτό και μου είπε ότι θα με βοηθήσει με να μου δώσει τις έγκαιρες πληροφορίες που θα σας πω με κάθε ακρίβεια τι έχει γίνει, πώς βρέθηκε στο Άγιον Όρος και πώς ήταν. Το Βόλο
Σίγουρο που μπορώ να σας πω ότι έχει βγει μία φορά έξω στην Ελλάδα για κάποια επέμβαση, μία φορά βγήκε, αλλά μετά 60 χρόνια σε αρή δεν έχει βγει καθόλου. Εκεί έχω και εγώ ανεβάσει κάποια βιντεάκια που έλεγα 72 χρόνια. Αυτό ήταν λάθος, γιατί έχει βγει στα πρώτα 10 χρόνια ή 10 ή 12, δεν ξέρω, κάπου εκεί βγήκε μια φορά. Μετά τα 60 επόμενα ήταν μέσα. Και πάλι δεν είναι λίγα καθόλου λίγα. Μετά ήταν ένα γκρουπ όχι μαθητών που γράφανε, μαθητές που πήγαν εκεί, ήταν δόκιμοι αυτοί. Από ένα μοναστήρι στο Σταυροβούνι, κάπου εκεί πέρα, στην Κύπρο, λοιπόν. Και από εκεί, σαν δόκιμοι, ήταν περίπου 15, τώρα μπορώ να κάνω λάθος, έτσι. Θα με συγχωρείτε, γιατί δεν τα ξέρω εγώ ακριβώς πώς είναι. Όταν θα μου γράψει θα σας πω με κάθε ακρίβεια. 15 περίπου δόκιμοι, οι οποίοι ήρθαν και όλοι μείνανε εδώ. Ο σκοπός τους αυτό ήταν, να έρθουν να μείνουν, όχι για να έρθουν και όπως λέγανε ότι ήταν μαθητές από το σχολείο και ήρθανε και μείνανε. Όχι, ήταν δόκιμοι, ήταν ήδη από μοναστήρι. Ο ένας ήταν ηγούμενος της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου, που ήταν πριν το Γέροντα Μεθόδιο, ο Εφήμιος. Ήταν ένας από αυτούς. Ο άλλος ήταν στις Καριές, ήταν, δεν ξέρω το όνομά του, και αυτός πρόσφατα κοιμήθηκε. Ήταν ο τελευταίος από όλη την παρέα αυτή που ήρθαν τότε. Θα τα μάθω εγώ κάθε λεπτομέρεια όταν θα έχω τα στοιχεία στα χέρια μου και θα ετοιμάσω ένα βιντεάκι, το οποίο θα ξέρετε για ποιο να λέει. Κάτι λέει ο Πάτερ Αρτέμις. Κάτσε να διαβάσω. Για να δω τι είναι. Είπε γεια, λέει ο Ευρυπίδης, Χριστός Ανέστη, Καρολιώτη, Ασκητή Νικόλα, υγεία και ευλογία. Απάντησε στο αστέρι. Αληθώς Ανέστη, αληθώς ο Κύριος, Χριστάδελφε Αστέριε, αυτό που λέει και ο Πάτερ Αρτέμις, και καλά λέει, δεν είμαι με τα κιλά, τι άσχετης είμαι εγώ, ευλογημένη, θα βλέπουν και θα... Τι είναι αυτό δε. Εγώ είμαι σαν, άμα θα βάλεις 3 ασκητές, είμαι εγώ μόνος μου. Έτσι είναι. Αχ, Παναγία. Τι να πω. Αυτά, αδελφέ, πώς είπαμε, ο Αναστάσης. Για το Γέροντα Γεδέων, γιατί να σου πω ότι ο Γέροντας Γεδέων έχουν δώσει ένα λείψανο μικρό σε κάτι ομάδα Σέρβων που είχαν 4 άτομα. Αυτοί πήγαν στο Πάτερ Νταβίδ που λείπει τώρα, δεν είναι εκεί, έχει πάει Κίνα αυτός, στα Καρούλια. Και εκεί πήραν αυτό το λειψανάκι, το κόψαν στα 4 και καθώς πήγαν στη Σερβία, αυτό τώρα που μιλάμε πρόσφατα ήταν, πριν 1 χρόνο, 1,5, και του ενός από τα 4, μια μέρα ένιωσε ευωδία. Μια ευωδία έτσι. Και έψαχνα, λέει, από πού έρχεται αυτό. Και πήγε ήρθε αυτή η ευωδία και μυρόβλησε λίγο από αυτό το λειψανάκι του Γέροντα Γεδέων. Γι' αυτό και στη Σερβία έχει γίνει ένα κύμα έτσι που αναζητάνε, ας πούμε, ρωτάνε συνέχεια για το Γέροντα, όχι μόνο στη Σερβία και στη Ρωσία επίσης. Και αυτό γιατί ο Γέροντας
Να καταλαβαίνετε τώρα τόσα χρόνια ζούσε εκεί πέρα, 72 χρόνια. Δεν είναι και λίγο. Είναι ολόκληρη ζωή. Και χωρίς να πάει κάπου, δηλαδή εκεί στο κιλάκι του ήταν. Γύρω εκεί στα καρούλια, εκεί δεν ήξερε από ούτε τι τεχνολογίες και τέτοια δεν ήξερε. Και μίλαγε με τους αρχαγγέλους, ήτανε αγωνιστής. Δύσκολα βρίσκεις τώρα, νομίζω, δύσκολα βρίσκεις κάποιους ασκητές έτσι για, ας πούμε, ο Πάτερ Μιχαήλ είναι τώρα 34 χρόνια έχει να βγει έξω. Περίπου ίδια ηλικία είναι και ο Πάτερ Αντώνιος. Καθόλου έξω δεν έχει βγει, δεν ξέρει. Εκτός από το έξω, δεν έχει πάει ούτε καρδιές, ούτε μέσα εκεί πέρα στο μοναστήρια δεν έχουν πάει. Δεν λέμε τώρα να βγει έξω στην Ελλάδα. Μόνο εκεί γύρω μέχρι τη Λάβρα, εκεί που κάνουν διαπώνημα όταν γιορτάζει ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθωνίτης, ανεβαίνουν στην κορυφή, εκεί στην Αγία Άννα θα πάνε, γύρω εκεί πέρα, στις γειτονιές δηλαδή. Αλλά δεν έχουν πάει μακριά κάπου. Και ζουν εκεί πέρα συνέχεια. Καμιά φορά υπάρχει και πρόβλημα υγείας και δεν φεύγουν. Δεν φεύγουν, κάθονται εκεί πέρα και τους βοηθάνε. Τους προστατεύει η Παναγιά και ο Θεός. Δεν δικαιολογείται αλλιώς. Εμείς εδώ με παραμικρό έχουμε εκεί φάρμακα, χειρίσεις, όλα αυτά. Αυτοί ζουν όμως με την αγάπη, απέραντη αγάπη στο Θεό, στο Χριστό και με την πίστη. Αυτό δεν ακούει. Έτσι λέει ο Πάτερ Αρτέμιος, ασκητής δεν έγινε ακόμη, λέει, με τόσα κιλά που είναι. Λοιπόν, για πάμε στον Αστέριο. Σε αγαπάω, γι' αυτό το λέω, με αγάπη το λέω, αυτό νιώθεις επάνω στο κελί του πατρός Δαβίδ, στα καρούλια. Την ευχή σας, πατέρα Αρτέμιε, για να με συμπαθάτε. Έχετε απόλυτο δίκιο, δεν είναι ασκητής. Τον πατέρα Αλέξιο που μένει στο κελάκι του πατρός Σημειών, τον ξέρεις, μιλάτε. Χαίρετε, χαιρετίσματα από Καστοριά, ο Σταύρος. Χριστός Ανέστη, Χριστό αδελφέ Σταύρο, από την Καστοριά. Άκουσα πολύ για την Καστοριά, δεν έχω πάει ποτέ όμως. Εύχομαι να με αξιώσει η Παναγιά ότι κάποια στιγμή θα βρεθώ και στην Καστοριά. Το εύχομαι. Τον αγαπώ πολύ τον Νικόλαο που είναι το καλάζικο που σε έκανα. Αληθώς Ανέσιλεσσα. Αυτό αδελφέ έχει βγάλει Κυρίδου, ξέρεις. Δεν το έχω βγάλει από το χέρι μου, συνέχεια μαζί μου. Εδώ, κοίτα, σαν το έχεις κάνει στα μέτρα μου εδώ στο χέρι, το σταυρουδάκι, βλέπεις πως κρέμεται. Το πιάνω έτσι και το έχω εδώ στο χέρι μου. Και περπατάω. Τσακ, τσακ, τσακ. Μετά όταν έχω ελεύθερο χρόνο, το βάζω και ξανά δουλειά. Δουλειά συνέχεια. Είναι πολύ πρακτικό. Εσύ το έχεις κάνει μικρό αυτό εδώ, λίγο έτσι, αλλά βλέπεις πως τέριαξε και όταν κάνεις κάτι με αγάπη, πάντα βρίσκεται και μια αναλυτική λύση. Όπως το λέω και εγώ κοσμικά, Plan B. Έτσι.
και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τέτοιο θησαυρό που μου έδωσες, Χρυσό αδελφέ. Δεν μπορείς να φανταστείς τι άλλο θησαυρό έχω. Θέλεις να σου το δείξω? Μόνο άμα θα μου πεις ναι, θα το θέλω να σου το δείξω. Αληθώς Ανέστη, εν Χριστώ, αδελφή Δεβόρα, να λελεύω τα ψία στα έμνοστα. Αχ, Δεβόρα. Το πλάνο του Θεού ναι. Το πλάνο του Θεού ναι. 1000 ώρες ναι. Περίμενε τότε. Έρχεται. Οπάκι. Έφτασα. Λοιπόν, μισό λεπτό. Να δω λίγο. Είσαι έτοιμος να το δεις? Σου λέει τίποτα αυτό? Κοίτα πώς ξεκινάει. Και μεν τελειώνει. Παναγία μου. Πώς θα το φορέσω τώρα, περίμενε κάπως να το κάνω. Να, ορίστε. Αχ, Παναγία μου. 300 δεν είναι τίποτα, ολόκληρο τέτοιο. Αυτά πως το λένε, αρέσκει είναι ολόκληρο. Δεν σε πιάνει τίποτα από αυτό. Τίποτα απολύτως. Κουνούπι δεν περνά. Αχ, Παναγία. Αχ, Παναγία μου. Αϊ. Δικανός λέει. Βλέπεις. Το οικονόμησα αυτό. Αχ, Παναγία μου. Κασκόλ το φόρησες. Πολυβόλο λέει. Κατοστάρι είναι.
Μπαζούκας. Βάλ' το στην εικόνα. Έλα. Κοίτα να φανταστείς, αυτό λέω ότι είναι θησαυρό. Πού να δεις αυτό εδώ πώς είναι. Να το έχεις έτσι και να κάνεις προσευχή έτσι. Και πολύ ωραίο είναι αυτό. Το βάζεις μετά μία εδώ. Και δεν σε πιάνει τίποτα απολύτως. Για να δεις το καράβι, ναι. Αγία Άννα. Εσύ πες μου τώρα, πώς μπόρεσες και έφτιαξες αυτό το τεράστιο πράγμα εδώ. Πώς. Και ποιος άλλος, αφού εκεί ήμουνα εγώ. Τελευταία βραδιά εκεί ήμουνα. Με έφτιαξε μια μακαρονάδα. Μιλάμε για 2 πιάτα έφαγα, εσύ. 2 πιάτα. Λέω, πατέρα Εφραίμ, είσαι ωραίος, μπάιερας. Πήγα στο Πάτερ Νικήτα, μετά εσύ μου κάνει ψάρι αυτά. Εσύ λέω εδώ στα καρούλια, εκεί μετά με τις μακαρονάδες. Μιλάμε, τι να πω τώρα, εξαιρετικός, εξαιρετικός. Αναπαύηκα, ναι. Είδα μετά αυτή την μπαζούκα και λέω, κάτσε, αυτή λέω, από πού, λέει, το Αστέριο είναι. Λέω, τόσο χρόνια, λέει, εδώ, λέω, δώστε μου, άμα είναι να το πάρω. Και μου έδωσε. Τα Αστέρι. Τώρα είμαι πλήρης, οπλισμένος πλήρης. Έχω και το άλλο, το πιο λεπτό. Πού είναι, εκεί στην εικόνα την έχω. Α, ναι. Και έτσι βρέθηκε στο Πάτερ Εφραίμ αυτό, Εγώ γι' αυτό έλεγα, κάτι να σου κάνω έκπληξη. Και το είπα στο Πάτερ Εφραίμ, να μην σου το πει, για να σου κάνω έκπληξη, κατάλαβες. Και κοίτα πως ήρθε η στιγμή και το έκανα. Λοιπόν, αυτά είχα ένα κομποσκινάκι, το οποίο το είχα στο τσαντάκι μέσα, όπως και την άλλη φορά. Θυμάσαι που εκεί στο Γέροντα Εφήμιο, που σου έδωσε ένα κομποσκίνι, μου έδωσε άλλο, κάναμε μια ανταλλαγή έτσι. Και αυτό το κομποσκινάκι έχω δώσει εγώ σε έναν που το είχε ανάγκη και το έδωσα. Και νιώθει καλύτερα, πιο ασφαλής νιώθει, γιατί ξεκινάει να λέει τις προσευχές, γιατί το κομποσκίνι τι κάνει, σε βοηθάει να συγκεντρωθείς. Συγκεντρώνεσαι και έτσι αποκτάς αυτό τη λεγόμενη, δηλαδή πλησιάζει το Θεό με αυτόν τον τρόπο. Εγώ τώρα θα ανεβάσω κάποια βιντεάκια από την Ιερά Μονή Γοργοεπίχου της Λαμίας και από Άγιο Ιωάννη το Ρώσο. Μετά θα ανεβάσω και αγιορείτικα, δηλαδή αυτά τα μεγάλα, ας πούμε, θα είναι 2 ώρες, μπορεί και παραπάνω, από αυτό το ταξίδι που είχα και πριν.
και έτσι θα συνεχιστεί δηλαδή μέχρι το επόμενο ταξίδι που θα ξανακάνω. Το εύχομαι πάρα πολύ να βρεθώ στα φρικτά καρούλια, δηλαδή νομίζω ότι ήρθε η ώρα για να ξαναπάω πάλι να επισκεπτώ τα φρικτά καρούλια. Αυτή τη φορά, επειδή έχω ξαναπάει μία φορά, γιατί η πρώτη φορά είναι διαφορετική παρά η δεύτερη, τώρα γνωρίζω ας πούμε που πάω, θα προσπαθήσω να μιλήσω με τους ασκητές εκεί, όποιον, ας πούμε, άμα θα είναι ο Πάτερ Σάββας εκεί, θα μιλήσουμε με τον Πάτερ Σάββα, αν έχω την ευλογία. Αλλιώς, όποιον βρω εκεί πέρα, να προσπαθήσουμε να κάνουμε μια ομιλία. Μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά το θέμα είναι ότι θα φύγει, θα πάει νέα ασκήτη αυτός και δεν θα μείνει εκεί πέρα. Και το λέω, τι να κάνει, ή καλά είναι, πολύ καλά. Άμα θα έμενε εκεί θα ήταν πολύ καλά. Πριν πάω με λέει, το είδε η γυναίκα μου, ο ταξιάρχης, και είχα πειρασμούς πολλούς και το έφερα στο Σεράι. Το πήρα και το πήγα στα καρούλια στο πατέρα Εφραίμ. Σ' άρεσε το κιλάκι του, πήγες και με τον τραγουδιστή Βασίλειο, το λέγανε. Εγώ με τον τραγουδιστή πήγα στο Πάτερ Δαβίδ, πάνω, όχι μέσα στα φρικτά καρούλια. Στα φρικτά καρούλια πήγα με τον Οδυσσέα, με τον Νίκο, με τον Νικόλα. Ποιος άλλος ήτανε? Οδυσσέας, Νικόλας, Νίκος. Και ο Ιωάννης, ο Φεοδοσιάδης. Ήμασταν 6 άτομα που πήγαμε. Διάβασε και πιο πάνω με το ταξιάρχη. Από Κομοτηνή, εγώ τα έχω διαβάσει. Ότι είχε πειρασμούς πολλούς και το έφερε στο Σεράι. Το άφησε εκεί και εσύ το έφερε στο Καρόλιο. Εγώ πάντως καθόλου πειρασμούς δεν έχω. Καθόλου πειρασμούς δεν έχω. Ίσα ίσα μου αρέσει και νιώθω πολύ καλά με αυτό. Κοίτα να δεις. Αυτή η μυρωδιά έχει ευωδιάσει. Το είχα, ξέρεις τι, το είχα σε μια σακούλα που είχα και το φημίαμα του πατέρα Εφραίμ του πάνω, εκεί στα κατουνάκια. Πήρα 1 κιλό φημίαμα και το είχα μαζί με το και έχει μυρωδιά από το φημίαμα. Η φούτα είναι πολύ ωραία, κοίτα να δεις εδώ. Άμα δακρύεις καμιά φορά, να σου πω κάτι, αυτό πρέπει να το έχω πάνω στο ησυχαστήριο. Τη νύχτα, εκεί 3 η ώρα που σηκωνόμαστε, μέχρι τις 5:30 ώρα που κάνουμε ακολουθία, κομποσκήνη, αυτό είναι πολύ ωραίο. Να κάνω εγώ με αυτό εδώ. Γιατί αυτό εδώ καμιά φορά μου πέφτει κάτω, είναι μικρό, πέφτει κάτω, μέχρι να σηκωθείς από τη στασίλη, μέχρι να το πάρεις. Εδώ, αυτό εδώ. Ναι, Κατερίνα. Με τη φούντα από το κομποσκήνι σκοπίζουν τα δάκρυα. Εδώ έτσι. Τσακ, τσακ, τσακ. Μετά, άμα θέλεις να ξυπνήσεις λίγο και μείνεις και μια έτσι στη καράφλα εδώ. Τσακ, τσακ. Κάνω πλάκα λίγο, κάνω πλάκα. Πόσο ωραία ζωή. Πόσο θέλει ένας άνθρωπος για να ζήσει χαρούμενα. Στο κηλί του Αγίου Εφραίμ του Σύρου. Ναι, από εκεί έχω πάρει το φημίαμα. Με 1 κιλό πήρα και είχα το κομποσκήνι στην ίδια σακούλα ήταν. Και τώρα μυρίζει η φημίαμα αυτό, κατουνακιώτικο. Όποτε αξιώσει η Παναγιά, αδελφέ, αφού τα ξέρεις.
τι ρωτάς ευλογημένε, μόλις αξιώσει η Παναγιά, θα πετάξω. Τα φτερά είναι έτοιμα. Κοίτα, σηκώνω το χέρι και γίνω Σούπερμαν. Τιου! Σε ποιο, δεν κατάλαβα, σε ποιο κιλάκι θες να πας. Του Πάτερ Δαβίδ. Τώρα λείπει αυτός, δεν είναι εκεί. Αυτός κάνει ιεροαποστολές. Στη Κίνα είναι. Γιατί δεν έχεις πάει εκεί. Βλάκα μου κάνεις. Αφού πήγες στα καρούλια. Δεν ανέβηκες πιο πάνω. Ευλογημένε. Ευλογημένε. Τόσο ησυχαστήρια πάνω. Πήγες χωρίς εμένα γι' αυτό. Πήγες χωρίς τον αδελφό τον Νικόλαο. Όταν θα ξαναπάω, πάμε μαζί. Εσύ θα μου πεις πότε θα πας. 340 μέτρα ύψος. Ανεβαίνεις πάνω, θα σε γνωρίσω με τον Πάτερ Αντώνιο, με τον Πάτερ Βασίλειο, με τον Πάτερ Νικηφόρο, με τον Πάτερ Ρόφιο. Θα σου το γνωρίσω, θα κάτσουμε κάτω από τη μουριά και θα αγναντεύουμε το βόρειο Αιγαίο πέλαγος, έτσι. Το βλέπεις όλο εκεί πέρα, μετά η ηλιοβασίλεμα από δεξιά να πέφτει. Να είναι όλο το ουρανό έτσι, χρυσαφένιο χρώμα θα έχει, χρυσό. Κάτσε να το κάνω κασκόλ καλύτερα. Έτσι πιο καλύτερα είναι. Χρυσαφένιο ουρανό. Έχει επιτρέψει τα Χριστούγεννα μέσα που τράβηξαν, πήρα ευλογία. Έξω δεν υπάρχει πρόβλημα έξω να τραβάω. Δηλαδή απ' έξω έχω ευλογία να τραβήξω. Τόσα χρόνια πηγαίνω εκεί Δήμορα. Ξέρεις πόσα χρόνια πηγαίνω ευλογημένη. Όλο με ρωτάς, όλο τέτοιες ερωτήσεις γράφεις, όλο, δεν ξέρω. Τι έχεις πάθει και συνέχεια αυτά ρωτάς, αυτά γράφεις. Για πες. Δηλαδή παίρνω εγώ τη κάμερα και άιντε εδώ σκηνηγάω εκεί τους ασκητές μου να τους βάλω αυτά. Τέτοιο με πέρασες. Έλα τώρα Δεβόρα. Γιατί έγραψες και κάτι σχόλια εκεί πέρα και με αναγκάζεις τώρα συνέχεια να γράφουμε εκεί πέρα. Γιατί κάνεις. Άμα δεν κάνει, τελείωσε. Δεν είμαι δηλαδή πήγα εκεί πέρα και καταρχήν να σου πω κάτι, Δεβόρα, θα σου πω κάτι. Το ξέρω ότι έχουν αριστερό. Δεν τους γνωρίζω από χθες, χρόνια πηγαίνω εκεί. Τους γνωρίζω, όλους τους γνωρίζω. Και τον Πάτερ Μιχαήλ γνωρίζω. Τους ξέρω όλους. Ξέρεις πόσα χρόνια ανεβαίνω πάνω. Του χρόνου 9 φορές πηγαίνω. 9 φορές πηγαίνω εκεί πέρα. Φέτος ήδη ήμουνα 2 φορές. Και δεν πάω και για 1-2 μέρες, πάω για μέρες εκεί πέρα. Και νιώθω σαν να είμαι σπίτι, πώς να σου σαν είναι κάτι μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί έχεις αυτό το ρωτάς, γράφεις εκεί, εντάξει, άνθρωποι είμαστε, εντάξει. Αλλά υπάρχει λόγος. Τους αγαπάω όλους, το ξέρεις. Τους αγαπάω όλους πιο πολύ από το εαυτό μου. Αυτό να το ξέρεις. Εκεί το πατέρα Νικηφόρο τράβαγα, δεν με έβλεπε στο πρόσωπό μου πως ήτανε. Πόσο
δάκρυα έριξα εκεί πέρα. Δεν μπόρεσα, δηλαδή τα συναισθήματα ήταν τόσο δυνατά τα οποία δεν είναι εύκολα να τα περιγράψεις. Καθόλου εύκολα. Απόλυτο σεβασμό και αγάπη στους ασκητές. Γνωρίζω και τη ζωή που ζουνε. Και θέλω να ακούσουν και οι άλλοι που πηγαίνουν και τους, δεν ξέρω, τους διάφορα εκεί πέρα και αναγκάζουν και βάζουν κάτι βιντεάκια και λένε ότι αυτό είναι λάθος. Να τους αφήσουν στην ησυχία τους ασκητές. Εγώ δεν πάω εκεί πέρα για το βιβλίο, πάω για να σώσω την ψυχή μου, όπως και η δικιά μου και όπως όλοι εδώ πέρα τα χρυσό αδέλφια που είμαστε εδώ πέρα, πόσο είμαστε, 50, 100, να είμαστε όλοι καλά, γιατί ο καθένας μετά θα πει στον άλλο και έτσι θα είμαστε κοντά στην πίστη μας. Άμα δεν θα το κάνει κάποιος αυτό, πώς θα είμαστε? Δηλαδή θα είμαστε σκόρπιοι ο καθένας και θα ακολουθεί το δρόμο άλλων τ' Δεν πρέπει να είμαστε, δηλαδή να έχουμε μια επικοινωνία σωστή από το πρώτο χέρι, όπως έλεγε ο Πάτερ Μιχαήλ για το γέροντα Γεδαίο. Μπες μέσα στο Google και να δεις ποιος είναι ο γέροντας Γεδαίο και θα ακούσεις ό,τι να είναι εκεί πέρα. Και αυτό το είπα εγώ στον Πάτερ Μιχαήλ. Λέω, ο Πάτερ Μιχαήλ δεν γίνεται τώρα. Εντάξει, εσείς άμα δεν θα πείτε, επειδή σας έχει πει ο γέροντας Γεδαίων σεβαστό, ότι να μην γράφετε βιβλίο, ναι, το σέβομαι αυτό. Αλλά όμως γράφουνε ό,τι να μην γράφουνε στο ίντερνετ. Γιατί να μην γράψουμε και να πούμε στον κόσμο πώς είναι τα πράγματα σωστά. Δεν είναι κάτι παράλογο ή κάτι, ξέρω εγώ, που μπορεί να κάνει ζημιά σε κάποιον. Όχι, δεν νομίζω. Αντιθέτως, πρέπει να βλέπουμε κάποια πράγματα πιο ανοιχτά, πιο ήρημα, ας πούμε. Μπορεί να έχεις άλλες, κοίτα δεις Δεβόρα, σίγουρα θα είσαι κάπου κοντά σε κάποιο μοναστήρι και θα έχεις αυτές τις πληροφορίες, γιατί δεν είσαι ένα απλός άνθρωπος, σίγουρα έχεις κάποιες γνώσεις και έτσι όπως σε νιώθω είσαι κοντά σε αυτούς τους πατέρες. Κάπου στην Ενόη εκεί πέρα έχεις διασυνδέσεις δηλαδή με τους πατέρες εκεί πέρα και μαθαίνεις κάποια πράγματα και τα γνωρίζεις. Μπορεί να είσαι και μέσα εκεί πέρα σε ένα μοναστήρι, δεν ξέρω, δεν το γνωρίζω. Και σίγουρα δεν θα το αντιμετωπίσω εγώ σε αυτό. Αυτό σου λέω. Δεν είσαι ένας άνθρωπος το οποίο είναι άσχετος, ας πούμε. Είσαι άνθρωπος το οποίο είσαι κοντά στο θέμα αυτό. Οκ, το ξέρω ότι είναι αυστηρή. Εχθές ξέρεις που ήμουν εχθές. Στην Γερά Μονή Γοργοϊππίκου, που είναι στη Λαμία. Το ξέρεις και πολύ καλά ότι είναι από η διαβιβότητα αυτή με τους πατέρες που είναι πάνω. Αυτό το γνώρισες? Η Μονή Γοργοϊππίκου, εκεί στη Λαμία που είναι. Γοργοπόταμο. Δεν βγεις. Να προσέξεις, Ξέρω. Το ντά τι είναι το ντά, για πες. Χριστός και Παναγία. Ωραία, τι γίνεται με σένα. Όλο περιπετειώδης είσαι εσύ. Τώρα, το μόνο, το ντά ξέρω ότι είναι, στα ρώσικα είναι ντά, ναι, αλλά τώρα,
Αχ, Παναγία μου. Αχ, ξέρεις τι θα σου πω, ότι οι γέροντες, επειδή τόσα χρόνια πηγαίνω και αυτό που έχω μάθει από τους πατεράδες εκεί, από τον Πάτερ Αντώνιο, από τον Πάτερ Βασίλειο, από τον Πάτερ Δωρόφιο, από τον Πάτερ Νικηφόρο, είναι τέσσερις πατέρες, ο οποίος ο καθένας έχει δικό του χάρισμα. Αλλά ο Πάτερ Αντώνιος, έχω μάθει ότι πώς να σας πω, είναι πολύ σκληροί με το εαυτό τους. Πάρα πολύ σκληροί. Δηλαδή, όταν λέμε νηστεία για κάτι πολύ λίγο. Πάμε εμείς στην Πανήγυρη, του Αγίου Αθανασίου, εκεί στη Λάβρα, και φέρουν κάτι, σερβίρουν φαγητά, και να βλέπεις τον Πάτερ Αντώνη να τρώει αυτά τα χήνια που είναι πολύ λίγο φαγητό, πώς να σας πω. Και με αυτά τα ολίγο, δηλαδή κρατιέται και νύχτα μπορεί να κοιμηθεί μία ώρα, αν θα κοιμηθεί, δεν ξέρω. Το ύπνο για αυτούς πολύ λίγο είναι αυτός. Και δεν ξέρω και εγώ πώς καταφέρνω και είμαι με 3-4 ώρες ύπνο εκεί πέρα, δεν ξέρω πώς γίνεται. Εδώ κοιμάσαι 8 ώρες, 10 ώρες και δεν χορταίνεις. Εκεί είναι αλλιώς. Όχι, δεν λέω ότι εσύ κατηγορείς. Όχι, δεν μπορώ. Εγώ για άλλο θέμα λέω ότι πώς θα κάνει νηστεία, πώς ζουνε δύσκολα εκεί πέρα, είναι αλλιώς. Τώρα το θέμα αυτό να ξέρεις ότι εγώ τόσα χρόνια πηγαίνω, δεν είμαι δηλαδή, δεν έχουμε εκεί ένας ξεκάρφωτος πολεολόγος. Όλοι οι πατεράδες εκεί πέρα, γιατί μαζί πηγαίνουμε και διακονούμε εκεί στην τράπεζα, στην Μεγίστη Λάβρα και γενικώς συχνά με τον Πάτερ Βασίλη πέρσι ανέβηκα στην κορυφή του Άθωνα, ο Γιώργος ο Κατοτσίδης, αυτός είναι ο ξάδερφος του πατεράδες εκεί, ο Γιώργος, αληθώς ο Κύριος. Υγεία αγγελουδία να Χριστό αδελφέ Γεώργιε. Αχ, να αλληλεύω εγώ. Ρίζα μπούλιμ γιάβριμ τζιγκάριμ, πότε θα πας εσύ να ελέπωσεν εκεί απάν. Αχ, τι ωραία είναι, τι ωραία. Πολύ ωραία είναι. Έτσι πολλές δεν μπορώ. Είναι ένα επίγειο παράδεισο εκεί πέρα, τα οποία ζεις και δεν θέλεις, δεν αναζητάς πολλά. Μόνο αγάπη, στην πίστη και τίποτα άλλο δεν θέλεις εκεί πέρα. Τίποτα. Δηλαδή ζεις τόσο απλά και αυτή η απλότητα σου δίνει τόσο υγεία εκεί, τόσο αγάπη που αναπνέεις και ζεις και λες κοίτα να δεις. Έρχεσαι μετά στον κόσμο και κυνήγει αυτό, αυτά, θέλουμε το άλλο, θέλουμε, τρίτο θέλουμε. Και δεν προλαβαίνουμε. Αχ, Παναγία. Λοιπόν, Αστέριος, ξέρω εγώ ένα αδερφό από την Χίο, έχει το αμάξι από την σκήτη του προφήτη Ηλία, του γέροντα Φιλίμων. Τον ξέρουν όλοι στο Άγιον Όρος. Σχεδόν κάθε εβδομάδα μπαίνει στο Άγιον Όρος. Στην Ιερά Μονή Αγίου Παύλου μ' άρεσε πάρα πολύ. Ο Αστέριος. Θα πάμε σε μια αγρυπνία μαζί. Εγώ, αδερφέ, μ' αρέσει πάρα πολύ οι αγιορείτικες αγρυπνίες. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο απλά ζεις ένα όνειρο
που έχει διαρκεία 9 ώρες. Πίστεψέ με, 9 ώρες διαρκεία. Δηλαδή είτε στα κατουνάκια, εκεί με τους πατέρες πάνω, που κάνουμε τα Χριστούγεννα, 7 Ιανουάρη, που είναι ο Πάτερ Αντώνιος, ο Πάτερ Βασίλειος, ο Πάτερ Δωρόβιος και ο Πάτερ Νικηφόρος. Πέρσι ήταν και ο Πάτερ Μιχαήλ με τον υποτακτικό του Δημήτρη, φέτος δεν ήτανε και έτσι μόνιμα. Ήρθε ο Πάτερ Ιωαννίκιος, ήρθε από τα Καρούλια από μέσα. Και 9 ώρες δηλαδή, δεν ξέρω, εγώ ας πούμε, δεν συμμετέχω ας πούμε μακάρι να ήξερα από κάποιες ψαλμοδίες έτσι, να συμμετούχα και εγώ, αλλά μου άρεσε έτσι να ακούω, να είμαι μαζί και δεν κοιμήθηκα καθόλου. Στις ακολουθήσεις εντάξει είναι λίγο δύσκολο γιατί είναι ησυχία και λες Κύριε Ιησού Χριστέ το λες στον ημάς με το κομποσκήνη, το λες και καμιά φορά σε πιάνει ύπνος και καθώς πέφτει βλέπεις, είναι το σταυρό μεγάλο είναι κιόλας και όταν πέφτει ακούγεται πάμε και ξυπνάς κατευθείαν. Το σηκώνεις και πάλι τα ίδια. Δηλαδή από τις 3 η ώρα τη νύχτα μέχρι περίπου 5,5 ώρα έχει ακολουθεί. 5,5 με 6 ώρες. 3 ώρες κανονικά κρατάει, αλλά επειδή ήταν οι μέρες κοντά μεγάλης εβδομάδας, κάνανε διπλό. Δηλαδή 5,5 και μετά από τις 8 μέχρι 9 νομίζω, δηλαδή συμπλήρωμα ήταν και έτσι κάνανε διπλό ας πούμε, για να μην γίνει συνεχόμενο. Λοιπόν, Ιωρικα, εδώ είδετε, πώς είσαι, καλά, δυνατός, γερός. Ο Αστέριος, αληθώς ανέστησε όλος, η ψυχή μου εκεί είναι, διψάει να είναι να ζει, διψάει να είναι να ζει εκεί. Η Κωνσταντίνα Νικόλα μας, μαλλελεύος εδώ. Τι συντροφιά είναι αυτή. Αγάπη ίσον ταπείνωση. Ταπείνωση ίσον αγάπη για όλον τον κόσμο. Οληνυχτία η μεγίστη λάβρα ίστη καρακάλου. Στη μεγίστη λάβρα, Αστέρη, έχω πάει 2 χρόνια συνεχόμενα. 3 μέρες τώρα, έτσι. Στη τράπεζα, εκεί έρθει ο κόσμος. Και εμείς διακονούμε μέσα στη τράπεζα, εκεί. Με τους ασκητές, όλοι οι ασκητές μαζεύομαστε και είμαστε όλοι εκεί. Εκεί πρώτη φορά όταν ήταν πρόπερση, όταν πήγα, εκεί γνώρισα περισσότερους ασκητές, γιατί πριν δεν τους ήξερα. Από τα Καρούλια, από πάνω εκεί που, στα ψηλά κατουνάκια εκεί που είναι, όλοι κατεβαίνανε και έτσι ήμασταν μαζί με αυτούς. Εκεί 3 μέρες ήμασταν και τους γνώρισα. Πέρσι ήμασταν γνωστοί τώρα, εντάξει. Ήμουνα μαζί τους. Πρώτα ο Θεός και φέτος θα πάω. Μ' αρέσει, δεν ξέρω, να σας πω την αλήθεια, όσες περισσότερες φορές πηγαίνω, τόσο περισσότερες φορές θέλω να πάω. Δηλαδή δεν χορταίνεται αυτό. Δεν ξέρω τι παθαίνω. Δεν χορταίνεται. Θέλω να πάω και με τραβάει δηλαδή. Με τραβάει πάρα πολύ εκεί πέρα. Τι να πω. Και μην φανταστείτε ότι έχει εκεί πέρα, πώς να σας πω, αυτά τα πλούτη των κοσμίων, ας πούμε, και τέτοια. Όχι. Μια έτσι απλή περιοχή, ταπεινή, αλλά με πολύ έτσι αγάπη στον κόσμο, έτσι. Είσαι κοντά στο Θεό, με όλους εκεί πέρα, με αυτή τη ταπεινότητα που έχουν, να σου αφιερώσουν και τον χρόνο, να μιλήσουν μαζί σου, να σε συμβολέψουν, αλλά πιο πολύ πνευματικά, ακούς πολλά πνευματικά, δηλαδή τόσα μπορούν να σου πούνε ώρες, καμιά φορά κάποιες 2-3 ώρες περνάνε και δεν καταλαβαίνεις πώς πέρασε η ώρα. Και
και λένε εύστοχα πράγματα, δηλαδή ό,τι και να πούνε και καθώς ακούς και ξυπνάει και το μυαλό και λες, κοίτα δεις, είναι κάτι απλό και δεν μου ήρθε στο μυαλό να το κάνω και είναι πολύ απλό. Αυτό τι συμβαίνει, ότι εμείς συνέχεια έχουμε ποίηση στον κόσμο εδώ, πηγεζόμαστε και απλά το μυαλό μπουκώνει, μπορώ να πω, μπουκώνει και Παναγία μου. Και δεν βλέπουμε πολλά πράγματα. Δεν βλέπουμε και ασχολούμαστε με εντελώς άλλα πράγματα τα οποία μας αποσυντονίζουν, μας πάνε αλλού. Μας πάνε αλλού. Και να είναι καλά οι πατέρες στο Άγιον Όρος και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και το πατέρα Αρτέμιο από τη Σκήτη που ήμασταν και τώρα στην Αγρυπνία, όλους τους πατέρες, γιατί όλοι βγαίνουν αγώνα για ποιον, για μας. Για μας βγαίνουν αγώνα, παρόλο που είναι δύσκολος αγώνας αυτός, γιατί ο μοναχισμός δεν είναι καθόλου εύκολος και βγαίνουν μεγάλο αγώνα. Και ο Παπά Εφραίμ τώρα με τον Αστέριο που μιλάμε είναι ένας νέος μοναχός που είναι 12 χρόνια νομίζω. Αστέρι, πόσα χρόνια είναι Παπά Εφραίμ εκεί? Βλέπουμε τα υγιεινά δυστυχώς. Πάντως από μικρός ήθελε να γίνει μοναχός και τώρα έμεινε, ναι. Και δεν είναι καθόλου εύκολο. Καθόλου. 12 χρόνια, άρα έχω δίκιο. Λοιπόν, αγαπητά μου αδέλφια, θα με συγχωρείτε πάρα πολύ επειδή αύριο το πρωί πρέπει να σηκωθώ στις 4 ώρα το πρωί για να πάω στην εργασία μου. Γιατί αγαπητά μου αδέλφια, όπως σας έχω πει, δεν είμαι προετοιμασμένος να μιλάω, να λέω. Μιλάει η καρδιά μου, η εμπειρία μου και η αγάπη σε εσάς, η αγάπη στο Τριαδικό Θεό μας, στο Χριστό μας και στην Παναγία. Βλέπετε, δεν έχω, μόνο κομποσκίντα έχω στα χέρια μου, εδώ έχω και την μπαζούκα εδώ. Ξέρετε, σας αγαπάω πάρα πολύ, Θέλω να αγαπάτε και εσείς το εαυτό σας, να αγαπάτε τον Θεό, να αγαπάτε την Παναγία. Κάντε ένα βήμα μπροστά, κάντε μια καθαρή εξομολόγηση και όσο περισσότερες φορές να πάρετε την Θεία Κοινωνία. Υγείαν και ευλογίαν, μακροζωίαν και καλών καρδίαν σ' όλον τον κόσμο και να είστε πάντα καλά. Τα λέμε πρώτα ο Θεός την άλλη Κυριακή. Υγείαν και ευλογίαν. Παζούκα. Αχ, Παναγιά μου. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός. Κύριε Ιησού, Κύριε Ιησού. Περαία και ο τρόπος όσων μας. Λοιπόν, των Αγίων Πατέρων. Λοιπόν, υγείαν και ευλογίαν. Χριστός Ανέστη και ό,τι καλύτερο σε όλο τον κόσμο. Η πίστη μας είναι ζωντανή, μην το ξεχνάτε. Ο Θεός είναι δίπλα μας και η Παναγία επίσης. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε κι εμείς να δώσουμε λίγο αγάπη για να ανοίξουμε τις κλειδαρές εδώ που είναι, να τα ανοίξουν να μπουν μέσα στην καρδιά μας και να αγαλιέψουμε.
Τα λέμε αγαπητά μου αδέλφια. Σας αγαπάω όλους, να ξέρετε. Όλους. Ή θα σας πω και ποντιακά, να λελεύω σας εγώ, να λελεύω σας. Πουλόπα. Ο Θεός να εφτάει σας, να δει σας πολλά ευλογίας, να χαίρουστον στη ζωή σας, να έχετε χαρά. Υγεία και ευλογία. Καλό βράδυ.